Είμαι η Φύλλις Χρυσού, συγγραφέας και soul coach. Η συστημική αναδρομή είναι ένα μοναδικό προσωπικό μου σύστημα εκ των πνευματικών επιστημών του φωτός που πρεσβεύω. Πραγματοποιώ η ίδια το πνευματικό ταξίδι στο χωροχρόνο, πολυδιαστασιακός υπερενιαυτός, προηγούμενες ζωές, αλλά και στο μέλλον. Σε ένα τρανς ταξίδι, μέσω απομακρυσμένης προβολής, ακόμη και με ανοιχτά μάτια. Και παίρνω από το χέρι των ενδιαφερόμενων σε αυτό το θεραπευτικό συστημικό ταξίδι, όπου η ίδια πρώτιστα και ως προστατευτική ασπίδα αναβιώνω τους ρόλους των συμβαλωμένων μερών. Όχι όπως συνηθίζεται μέσω της ύπνωσης να καθοδηγείται να κάνει ο ίδιος το ταξίδι, με αποτέλεσμα να μπαίνει συχνά σε κίνδυνο να τραυματιστεί ψυχικά περισσότερο όταν εκτίθεται για παράδειγμα σε τραυματικούς θανάτους προηγούμενων ζώων κλπ. Δεν κινδυνεύει επίσης να καταληφθεί από οντότητες ενώ βρίσκεται ανοιχτός και ευάλωτος κατά την ύπνωση σε περιπτώσεις καθώς η υπόφυσή του κατά το ταξίδι είναι ανοιχτή και ουσιαστικά αφύλακτη. Οι δικλείδες ασφαλείας και σωστής γείωσης είναι υπαρκτές και σε άριστη συνεργασία με τον πνευματικό κόσμο. Ως πνευματικός διδάσκαλος πραγματοποιώ τη συστημική αναδρομή πρώτον ανασύροντας τη δική μου διδασκαλική υπεργνώση, δεύτερον σε επικοινωνία με τον πνευματικό κόσμο, ξεκινώντας το ταξίδι μας μέσα από την καρδιά του Θεού. Τρίτον, με πλήρη πρόσβαση στα πανσυμπαντικά αρχεία. Τέταρτον, με πλήρη πρόσβαση για ό,τι ζητήσω. Τα αποτελέσματα αυτής της συνεργασίας είναι θαυμαστά για την πανέτοιμη ψυχή που έχει κάλεσμα να λάβει μέσα από το δικό μου κανάλι υπηρεσίας προς το όλον φως, τις ψυχές, τη Θεία Οικονομία. Θεραπεύοντας το παρελθόν, θεραπεύεται το παρόν και το μέλλον αυτόματα. Επίσης, ο ενδιαφερόμενος έχει το προνόμιο να έρθει σε επαφή με αναλυθέντες διδασκάλους, αρχαγγέλους, επιλογής για διδασκαλία, θεραπείες και φυσικά με τον ανώτερο εαυτό. Επίσης, έρχεται σε εξηλαιωτική θεραπευτική επαφή με τις ψυχές που τον αφορούν στο χωροχρόνο. Τα μηνύματα και οι διδασκαλίες που μας δίνονται είναι εκπληκτικά, λυτρωτικά. Οι συνεδρίες εγγράφονται. Μπορεί ο ενδιαφερόμενος να τις ακούσει ανά πάσα στιγμή. Πάντα λειτουργούν στο εκάστοτε τώρα. Το δικό μου χάρισμα, σε συνεργασία με το όλον φως, πανδημιουργική αρχή, είναι για αρχή η ακριβής αποκάλυψη όλων των στοιχείων που μόνο ο ενδιαφερόμενος γνωρίζει, η αληθινή διασύνδεση με το όλον, το αληθινό αισθαντικό ταξίδι, η αληθινή κβαντική θεραπεία, με αποδείξεις ίασης από την επόμενη μέρα. Ζητάω και μου δίνεται ό,τι θέλω για την ψυχή που με εμπιστεύτηκε. Ό,τι ζητάω, το πνεύμα μου προσφέρει. Κύρια καθοδηγός ενέργεια θεραπείας και φώτισης είναι το Άγιο Πνεύμα και όλος ο πνευματικός κόσμος του φωτός φυσικά. Επίσης, πέραν των ανώτερων θεραπείων στο χωροχρόνο που λαβαίνουμε με τον ενδιαφερόμενο, προσφέρουμε ανώτερη πνευματική υπηρεσία όλοι μαζί με το πνεύμα, ως πραγματικοί εργάτες πολεμιστές του φωτός, άγγελοι της γης που είμαστε, στο όνομα του πλανήτη Γη και της ανθρωπότητας, οι οποίοι βρίσκονται σε μεταβατική κατάσταση ανάληψης στο φως, ύστερα από χιλιετίες στο σκοτάδι. Εκατομμύρια αναληφθήσεις ψυχές ενσαρκωθήκαμε στην τρίτη διάσταση. Πολλές ψυχές όμως έχουν παγιδευτεί στον τροχό του κάρμα μεταξύ τρίτης και τέταρτης διάστασης. Και ως θεραπευτές, εισηγητές και διδάσκαλοι αφιχθήκαμε στον πλανήτη Γη για να συναντηθούμε με τις αδελφές ψυχές μας.
Και σε αυτό τον τελευταίο κύκλο του πλανήτη Γη, της τελευταίας απόλυτης κάθαρσης, ήρθαμε να θεραπεύσουμε αλλά και να θεραπευτούμε. Να εξηλαιώσουμε το κάρμα με σκοπό την απελευθέρωση και πραγματική ανάληψη ξανά πίσω στην πέμπτη διάσταση. Όλες οι ψυχές είναι καλεσμένες σε αυτό το τεράστιο κβαντικό άλμα. Ερχόμαστε από το μέλλον και πολεμάμε με σοφία και αγάπη. Έτσι και εγώ έφερα στην τρίτη διάσταση τις πνευματικές τεχνολογίες του φωτός, τα πνευματικά κλειδιά και εγχειρίδια. Ήδη εδώ και 12 γήινα έτη, με την Ακαδημία Ανάληψης 1111, μέσα από τα μυητικά σεμινάρια οντολογικής ολοκλήρωσης, μέσα από τις διαρκείς εμφανείς αναβαθμίσεις μας, μαγνητίζουμε και άλλες έτοιμες ψυχές γύρω μας, κερδίζοντας το εισιτήριο της επιστροφής μας στην εστία στην πέμπτη διάσταση, στις ψυχικές μας πατρίδες του όλου φωτός. Είναι τιμή μας να έχουμε υπάρξει ωφέλιμοι στην πολυδιαστασιακή μας αποστολή και παρουσία. Γνωρίζουμε ότι βρισκόμαστε στον ένα και αληθινό δρόμο που θεραπεύει, λυτρώνει και εξυψώνει την ύπαρξη. Σκοπός της ψυχής, η αληθινή οντολογική ολοκλήρωση και ασφαλής επιστροφή στην εστία. Η ανάληψη στην πέμπτη διάσταση είναι μία κατάσταση ύπαρξης η οποία ξεκινά αρχόμενα μέσα μας. Εγώ είμαι η αλήθεια, η οδός, η ζωή. Ιησούς Χριστός. Με αγάπη, Φίλης Χρυσού, Andromeda Galactica. Iris. Σημείωση. Κάθε συνεδρία είναι μοναδική και δεν μοιάζει με καμία άλλη. Παραθέτω αποσπάσματα συνεδριών εξαιρώντας το τεχνικό μέρος. Και έλεγα λοιπόν ότι είναι πολλές οι πραγματικότητες, οι πιθανές και οι πλανητικές και στο προσωπικό μας ψυχικό συμβόλαιο, τι ήρθαμε να κάνουμε εδώ. Εμένα μου βγαίνει τώρα να σου πω αυτά. Κατάλαβες, είναι σαν να έχω ξεκινήσει τη σύνδεση. Εγώ η Φίλης Χρυσού, απλά λέω για να μένει στα πρακτικά. Στη ζωή λοιπόν αυτή ερχόμαστε με ένα σενάριο, αλλά έχουμε και plan B και plan C. Δηλαδή, μπορεί να πάρεις μια απόφαση ζωής και να περάσεις σε μια άλλη χρονογραμμή της ζωής σου. Σε πολλά σημεία οι χρονογραμμές συναντιούνται, είναι στάνταρ. Δηλαδή και σε όλες έχεις τους ίδιους γονείς, αν κάνεις παιδιά θα είναι τα ίδια παιδιά. Γιατί αυτά τα παιδιά σε έχουν επιλέξει στο μεταξύ, να ξέρεις τα παιδιά επιλέγουν τους γονείς τους. Γι' αυτό ό,τι και να περνάμε το έχουμε επιλέξει, σαν ψυχές. Είναι για σένα όλα αυτά τα μηνύματα. Ό,τι μου βγαίνει. Για να δούμε, θα δεις ότι σιγά σιγά θα σου απαντάω χωρίς να με ρωτάς σε πράγματα που σε απασχολούν. Είμαι πολύ προσιλωμένη σε αυτό. Ναι. Οπότε, έχω σκεφτεί και εγώ για μένα και είδα ότι αν αποφάσιζα κάτι την τάδε χρονολογία, ήξερα ότι θα έπαιρνα έναν άλλο δρόμο, θα ήταν αλλιώς η ζωή μου. Που τώρα, όπως μιλάμε, λέω πω γιατί δεν πήγα από εκεί, γιατί θα εξυπηρετούσε αυτό το κομμάτι της ζωής μου και της ψυχής μου. Και αυτό που χρειάζομαι τώρα, αλλά δεν γίνεται. Αλλά λέω, αν πήγαινα εκεί, δεν θα γινόταν όλα αυτά που έγιναν τώρα και δεν θα ήμουν σε αυτή τη φάση και εγώ δεν θα είχα αφυπνιστεί και δεν θα είχα αποκωδικοποιήσει πράγματα. Με λίγα λόγια, όλα έχουν ένα τίμημα στη διαδικότητα. Όπως και η αγάπη δεν είναι αγάπη εδώ σε αυτόν τον κόσμο. Οι άνθρωποι δεν ξέρουν τι είναι η αγάπη. Δηλαδή, είστε νέοι άνθρωποι, τώρα προχωράτε, έχετε όνειρα, έχετε ακόμα το Θεό μέσα σας και αυτό το αγνό κομμάτι. Και λες, μα γιατί είναι έτσι οι άνθρωποι, γιατί είναι έτσι τα πράγματα. Να ξέρεις ότι ήρθες σε μια πολύ περίεργη και δύσκολη εποχή και μεταβατική, γιατί η ανθρωπότητα αρχίζει να φωτίζεται και όσο πιο πολύ φως πέφτει στον πλανήτη,
γιατί θα προχωρήσουμε στη χρυσή εποχή του υδροχώου σιγά σιγά, βγαίνουμε από την νυχθιακή, αλλά είναι μπερδεμένες οι επιρροές. Και όσο πιο πολύ φως έρχεται, τόσο πιο πολύ αντίσταση έχουν οι άνθρωποι. Και όσο πιο σκοτεινά είναι τα θέματα που αντιμετωπίζει κανείς, τόσο πιο έντονος ο πόλεμος. Άρα ο εσωτερικός πόλεμος είναι και εξωτερικός. Και επίσης, επειδή καθοδηγείται η ματριξική κοινωνία, δηλαδή το σύστημα, βλέπεις καθοδηγείται να γίνει απάνθρωπο, οι άνθρωποι να ενωθούν με τις μηχανές, θέλουν να εξαλείψουν τον έρωτα και ήδη έχει εξαλειφθεί. Τα παιδιά πάνε κατευθείαν στο σεξ, ας πούμε. Δεν ξέρουν, δεν φλερτάρει η γενιά σας. Και ξέρω ότι εσείς τώρα, κάποιοι που είσαστε πραγματικά αφυπνισμένοι, έτσι γεννηθήκατε με ενθύμηση, περνάτε δύσκολα, είμαι σίγουρη, πιο δύσκολα από ό,τι περάσαμε εμείς. Τώρα όμως να ξέρεις ότι σιγά σιγά θα έλκουμε τους δικούς μας. Εμείς κάναμε πολύ καιρό για να έρθουν οι δικοί μας. Ήμασταν η πρώτη γραμμή για να ανοίξουμε τον δρόμο για τη δικιά σας τη γενιά. Δηλαδή φάγαμε όλο τον πόλεμο της διαφορετικότητας, αλλά τώρα πια η διαφορετικότητα είναι αποδεχτή και με το παραπάνω. Ωστόσο, βλέπεις ότι συναντάς εσύ εμένα σε μια πολύ νεαρή ηλικία που εγώ για να βρω ένα δάσκαλο έφτιασα αίμα. Και ήμουνα πολύ μεγαλύτερη σε ηλικία. Είστε λοιπόν πολύ τυχερά τα παιδιά τα έτοιμα που έρχεστε. Πολλοί από εσάς λοιπόν δεν έχετε αρνητικό κάρμα. Ήρθατε να ζήσετε όμορφα και να διδάξετε με το παράδειγμά σας. Θα δεις ότι η μισή θα είναι κολλημένη με τις οθόνες και η άλλη μισή θα εκπληρώνεται όνειρα. Δηλαδή εσείς που θυμόσαστε το Θεό μέσα σας, την ψυχή σας δηλαδή, θα δεις ότι θα λέτε δεν πειράζει, εγώ θα το κάνω αλλιώς. Δεν μπορώ να τους βλέπω έτσι. Εγώ δεν με εκφράζει αυτό που συμβαίνει. Και ακόμα και στα προσωπικά, αν δεις ότι δεν επικοινωνείς με κάποιους ανθρώπους, δεν πειράζει. Όσο έτοιμη είσαι εσύ και καλά μέσα σου, τόσο θα έλκεις τους κατάλληλους ανθρώπους σιγά σιγά στην πορεία. Να ξέρεις. Και να μην απελπίζεστε, γιατί τα αγόρια είναι φύγε εσύ, έλα εσύ, είδες πως είναι. Και τα πάντα είναι η επιφάνεια. Δηλαδή αυτά διδάχτηκαν ώστε οι άνθρωποι να εστιάσουν στην επιφάνεια και στην εμφάνιση και να παραμελήσουν εντελώς το πνεύμα και την ψυχή τους. Που ουσιαστικά... Ναι, το πνεύμα και η ψυχή ουσιαστικά είναι το ίδιο πράγμα. Όταν φωτίζεσαι, δηλαδή θυμάσαι ποιος είσαι, το πνεύμα σου, που συνήθως στους μη αφυπνισμένους είναι ενωμένο με το σώμα, το πνεύμα αρχίζει και ακούει την ψυχή. Που υποφέρει και λέει δεν μπορώ άλλο αυτή τη ζωή, θέλω να κάνω άλλα πράγματα, δεν με νοιάζουν οι μόδες, εγώ θα κάνω αλλιώς. Και τότε πραγματικά ενώνεται το πνεύμα με την ψυχή και έρχεται σε επαφή με το Θεό. Η ψυχή και ο Θεός είναι ένα πράγμα, ενωμένοι δηλαδή. Ο Θεός λοιπόν δεν είναι ένας παππούλης με άσπρα μαλλιά, είναι ένας, σαν προσομοίωση θα το πούμε ότι είναι ένας κεντρικός ήλιος και γύρω από αυτόν εκτείνονται τα υπόλοιπα σύμπαντα. Αν είναι αυτό στο κέντρο της πανδημιουργίας, που γέννησε και τις ψυχές μας και τις εκτείναξε στους κόσμους για να πάρουμε εμπειρίες, η τρίτη διάσταση, δηλαδή η διαδικότητα, ο κόσμος μας, είναι στην πιο μακρινή εξωτερική ακτίνα. Και είναι μεγάλο θαύμα λοιπόν εμείς που ήρθαμε εντυμένοι με το πέμπλο της λύθης, αλλά κάποιοι θυμόμαστε, έτσι γεννηθήκαμε, γι' αυτό και εσύ με βρήκες, γιατί θυμάσαι ότι είναι κάπως αλλιώς τα πράγματα. Είναι μεγάλος άθλος να αφυπνιστείς λοιπόν σε αυτή την ηλικία εσύ ή γενικά να αφυπνιστεί κάθε άνθρωπος και να θυμηθεί από πού ήρθε, από πού είναι η ψυχή του και τι καλείται να εκτελέσει, για ποιο λόγο βρίσκεται εδώ, ποιο είναι το νόημα της ζωής, το ότι καλούμαστε να επιστρέψουμε στην πηγή, στην καρδιά του Θεού, στον πραγματικό παράδεισο, όχι αυτόν της θρησκείας, ας το πούμε. Θα σου πω γιατί ποια είναι η διαφορά. Ολοκληρωμένοι πλέον να επιστρέψουμε και να ενωθούμε και με άλλα κλάσματά μας, τα οποία θα τα βρούμε τώρα στο ταξίδι μας, θα καταλάβεις τι εννοώ κλάσματα. Ανήκουμε λοιπόν στον πολυδιαστασιακό μας υπερενή αυτό, που είναι άλλος ένας μικρότερος ήλιος κάτω από τον Θεό. Αν λοιπόν ο Θεός θα πούμε ότι είναι στο 7ο επίπεδο, εμείς είμαστε στο 3ο, πρώτη, δεύτερη και τρίτη διάσταση είναι το 3ο επίπεδο. Το πρώτο μάλλον επίπεδο, αλλά το 1, 2, 3 είναι μέσα. 7 σύνολο. Αυτά έχω ένα χάρτη στο δεύτερο βιβλίο, το πρώτο βιβλίο έχεις.
Στο δεύτερο βιβλίο είναι ο χάρτης της πανδημιουργίας. Εκεί θα καταλάβεις σε ποιο επίπεδο είναι οι διαστάσεις. Οι 3 πάντως διαστάσεις είναι στο πρώτο επίπεδο. Άρα, το να θυμηθείς λοιπόν ότι τα πάντα γίνονται μόνο για την αγάπη, για να θυμηθούμε την αγάπη και να επιστρέψουμε σε αυτή, και ήρθαμε για να προσφέρουμε, να ζούμε με ένα μοντέλο ωφελημιστικό, προσφέρουμε με διάκριση, χωρίς να ξεδευόμαστε εδώ και εκεί, μόνο στη στιγμή που χρειάζεται να δώσεις ένα χαμόγελο κάπου, ένα χέρι βοήθειας σε έναν ηλικιωμένο, ή να μιλήσεις όμορφα, ή να εμψυχώσεις ένα φίλο, έναν άνθρωπο, να πεις μια καλή κουβέντα. Πάντα είναι καλό αυτό, και να ξέρεις ότι οι πράξεις μας, οι σκέψεις και τα συναισθήματά μας έχουν πολύ μεγαλύτερο αντίκτυπο από όσο μπορούμε να φανταστούμε. Γι' αυτό και όσο καλά είσαι εσύ, τόσο καλά γίνονται και γύρω σου. Όταν εσύ εκπέμπεις αυτή τη θετική σου ενέργεια της ψυχής σου, την όμορφη, αγγίζεις και άλλα σύμπαντα γύρω σου. Τώρα, αν κάποια σύμπαντα δεν το αντέχουν, καταλαβαίνεις ότι είναι πολύ συμπυκνωμένο το σκοτάδι μέσα τους και αντιστέκεται. Όταν βλέπεις αντιστάσεις στους φίλους σου εδώ και εκεί, θα λες, εντάξει, δεν ταιριάζουμε, άστο, δεν είμαστε στην ίδια συχνότητα. Και αυτό καμιά φορά είναι και το κάρμα. Λες, μπορεί να ερωτευτείς έναν άνθρωπο και να βλέπεις ότι δεν ταιριάζεις με τίποτα και ότι σε πολεμάει. Δεν χρειάζεται να προσπαθήσεις να αλλάξεις ποτέ κανέναν. Η ζωή είναι σε παίρνω όπως είσαι, αλλιώς δεν σε παίρνω καθόλου. Δεν θα αλλάξουμε κανέναν, αλλά ούτε θα αλλάξει και κάποιος εμάς. Δεν θα μας φέρει κανένας στα μέτρα του. Ούτε ναρκισσιστικές σχέσεις και όλα αυτά. Αυτοί είναι άρρωστες ψυχές. Δεν γίνονται ποτέ καλά. Όταν δεις χειραγώγηση ή πνίγεσαι, φύγε. Φεύγεις. Έτσι λοιπόν θα μπούμε και θα μας δώσει και άλλα μηνύματα και ο ανώτερος εαυτός σου. Πάλι θα μας μιλήσουν όλοι, οι δάσκαλοι σου, θα χρειαστούν κάποιες ίσως θεραπείες να δούμε τι μπορούμε να κάνουμε. Μπορεί να χρειαστούν θεραπείες για το γενεαλογικό σου δέντρο. Οπότε ξεκινάμε. Κλείνουμε μάτια, όπως θέλεις. Παίρνεις μια αναπνοή, πνοή, έτσι έντονη όπως σου βγαίνει. Και εκπνοή. Εγώ έχω μπει ήδη σε πολύ βαθιά τρανς και προσπαθώ με το ζόρι να κρατήσω τόση ώρα ανοιχτά τα μάτια μου. Μιλάω σε τρανς. Ναι, το ξέρω, γιατί είναι πολύ έντονη η ενέργεια. Θέλω να σου πω κάτι. Είναι από τις σπάνιες φορές που είναι πολύ έντονο. Νιώθω ότι έχουμε πολύ μεγάλες έντονες παρουσίες και κάνουν πολύ έντονη την εμφάνισή τους και την παρουσία τους αισθαντικά. Να σκέφτεσαι πάντα ότι ενεργειακά χρειαζόμαστε γείωση. Δηλαδή, εγώ θα στην κάνω τη γείωση στο διαλογισμό, αλλά γενικά θα σου δείξω και μία άσκηση. Να σκέφτεσαι πάντα ότι η ενέργεια φεύγει από τα πόδια μες στη γη. Αν νιώθεις ότι είναι έντονο το κεφάλι σου, να νιώθεις ότι ρέει μέσα στο σώμα, κατεβαίνει από τα πόδια και κατεβαίνει στα ακροδάχτυλα. Κάτσε λίγο και κάντο, γιατί και εγώ το κάνω τώρα. Ναι, άστο λίγο. Είναι σαν μαγνήτης η γη. Ωραία. Ωραία. Θα δούμε γιατί είναι τόσο έντονο. Μένεις με κλειστά τα μάτια. Δεν θα σε ρωτήσω ακόμα τι πράγμα θες να δουλέψουμε, αλλά όταν θα φτάσουμε στο 5 θα σε ρωτήσω αν δεν τα έχω βρει ήδη. Γιατί τα βρίσκω όλα. Τα βλέπω. Και βοηθάω έτσι περισσότερο και σένα. Όμως εκεί θα σε ρωτήσω, τι θέλεις να δουλέψεις. Και στο όνομα της θυσίας του στη γη, όπου το πνεύμα του θυσιάστηκε στις ακτίνες του χώρου και του χρόνου. Η θυσία του βοήθησε λοιπόν για να ελευθερωθούν οι ψυχές μας και να μπορούν να επιστρέφουν πίσω στην αγκαλιά του Θεού, γιατί υπήρχε κλωβός όπου φυλακιζόντουσαν οι ψυχές πριν την εμφάνιση του Χριστού στον πλανήτη μας και επιστρέφαν διαρκώς σε ενσαρκώσεις. Ακόμα και αν ήταν οι καλύτεροι, δεν παίρναν προαγωγή. Ο Χριστός ουσιαστικά με την ανάληψή του έσπασε τις πύλες και τις φυλακές της τέταρτης διάστασης
Και έτσι οι ψυχές τώρα που προάγονται κανονικά στο φως. Και αν είναι για να αναλυφθούν, κερδίζουν και την ανάληψή τους στην 5η διάσταση. Και με μια εισπνοή και εκπνοή ορμάμε μες στην ακτίνα και μπαίνουμε σαν μικρές φυσαλίδες, σαν μικρά αστράκια και κατεβαίνουμε σε αυτόν τον καταράκτη του υπέρλαμπρου φωτός μαζί. Κατεβαίνουμε όλοι μαζί στο 6ο επίπεδο, στο μικρότερο ήλιο. Προσγειωνόμαστε στο μικρό ήλιο, εγώ είμαι η παρουσία. Και εδώ βρισκόμαστε σαν να είμαστε σε ένα φωτεινό σκάφος, οειδές, σαν να είναι το κόκπιτ ενός αστροσκάφους. Η εγώ είμαι η παρουσία είναι το σύνολο 12 μεγαεαυτών, οι οποίοι υποδιαιρούνται σε άπειρους επίσης, πολλούς. Εμείς λοιπόν ανήκουμε σε έναν από τους 12 και εμείς και πολλοί άλλοι εαυτοί μας ανήκουμε στη γενεαλογία αυτού του Σπινθήρα. Ένας εκ των 12. Βρίσκουμε λοιπόν τον δικό σου, που είναι άλλη μια σφαίρα φωτός μέσα στην εγώ είμαι η παρουσία, και μπαίνουμε σε αυτό λοιπόν το χώρο και εδώ περιμένουμε να υποδεχτούμε τον ανώτερο εαυτό σου, ο οποίος σε αυτό το πεδίο το έκτο είναι το πεδίο της μη μορφής και των αναληφθέντων διδασκάλων. Όμως για μας παίρνουν μια μορφή για να μπορούμε να έχουμε μια άλλου είδους επαφή. Μπορούμε ό,τι ώρα θέλουμε να βρισκόμαστε μαζί τους μόνο σαν να είναι αυτοί μόνο φώτα, κυματομορφές από φως και ήχο, όμως μπορούμε, έρχεται ο ανώτερος αυτός σου που είναι γλυκουάζει προς το γαλάζιο με κίτρινο, λευκό, πάρα πολύ όμορφο, έρχεται σαν ένα βέλος με όλα αυτά τα χρώματα, σαν ένας κομίτης και μας πλησιάζει. Περιστρέφεται γύρω από το σώμα σου, γύρω σπυροειδώς από κάτω προς τα πάνω και παίρνει μία θέση από πάνω από το κεφάλι σου και σε διαπερνά από το κεφάλι μέχρι κάτω τα πόδια. Και σε καθαρίζει, σε ετοιμάζει για να καθαριστείς ο ίδιος, δεν χρειάστηκε εγώ να κάνω κάτι. Σου βάζει τώρα μια πολύ ωραία ροζ ενέργεια σε όλο το σώμα για να μεταφέρει και την έντονη ενέργεια από ψηλά προς τα κάτω. Εγώ βλέπω πάντα σκανάρω και βλέπω τα σώματά σου αυτή τη στιγμή. Τα τσάκρα σου είναι όλα, όχι χρώματα, αλλά όλα λευκά, κατακάθαρα και πολύ υψηλοδονούμενα. Σιγά σιγά παίρνει μορφή ο ανώτερος εαυτός σου μπροστά σου και εμφανίζεται σε αρσενική μορφή. Και λέει, παίρνει μια μορφή σαν να είναι ο Ηρακλής, είναι συμβολικό. Αυτό δεν το έχω ξαναδεί. Συνήθως εντάξει, έρχονται σαν στρατιώτες όπως είναι ο Αρχάγγελος Μιχαήλ, φοράνε πολύ όμορφα ρούχα. Αυτός έρχεται ως ο Ηρακλής και μάλιστα φοράει και τη Λεοντή. Και λέει, δεν είμαι έτσι πραγματικά, αλλά σας δίνω ένα στοιχείο μου. Και ρωτάω εγώ, τι θέλεις να δείξεις εδώ στην Αλεξάνδρα με αυτή την εμφάνιση? Γιατί και εμένα μου κάνει πολύ μεγάλη εντύπωση. Αλλά εγώ το αποδέχομαι, δηλαδή δεν το διαπραγματεύομαι με το νοητικό, δεν είμαι στο νοητικό. Άρα θα μου δείξει και εμένα που θέλει να μας οδηγήσει αυτή η δίδαχη. Λέει, ξέρω τι θα πει, γιατί εγώ βλέπω να ξέρεις ότι εγώ το βλέπω σαν εικονογραφημένα αυτά που θα μας πει και μετά στα περιγράφω. Άλλες φορές μπαίνει μέσα στο στόμα μου και μιλάει. Μου δείχνει ένα μικρό επεισοδιάκι ότι λέει, θα σου πω για προηγούμενες ζωές σου, λέει, γιατί ήρθα έτσι. Γιατί, λέει, είχες μια επαφή. Όμως, λέει, ότι αυτό το πρότυπο του Ηρακλή, λέει, το φέρεις στη ζωή σου και κάπου λες πώς γίνεται αυτό το σωστό, αληθινό, πραγματικό αρσενικό, δεν το βλέπεις γύρω σου και αναρωτιέσαι γιατί είναι έτσι τα πράγματα, γιατί είναι έτσι η σημερινή ζωή, γιατί εγώ θυμάμαι ότι αλλιώς ήταν ο άντρας και η γυναίκα κάποτε. Συμφωνείς? Συμφωνώ πολύ. Είναι ότι σε προβληματίζει τόσο πολύ το αρσενικό πρότυπο έτσι όπως είναι σήμερα. Πίστεψέ με, και εγώ ακόμα δεν μπορώ να το πιστέψω έτσι όπως είναι. Όμως υπάρχουν λόγοι για όλα. Θέλει να μας πει ότι ναι, πολλές γυναίκες έχουν γίνει άντρες της ζωής τους αναγκαστικά στη ζωή, όπως και φίλοι. Δηλαδή ότι το δυναμικό στοιχείο μέσα μας ενεργοποιείται όταν βλέπουμε ότι δεν μπορεί να μας βοηθήσει το αρσενικό στοιχείο γύρω μας.
και θέλει να μας πάει λίγο στην οικογένειά σου για να δούμε λίγο πώς είναι οι δυναμικές. Θέλουμε να δούμε τις δυναμικές των γονέων, ας πούμε, πώς είναι οι ενέργειές τους. Θέλω να δω λίγο τους γονείς σου, να καταλάβω πώς είναι η ενέργειά τους. Ποιος είναι λίγο πιο δυνατός, σαν προσωπικότητα. Οι γονείς μου φαίνονται ότι σχετικά είναι σε παρόμοια επίπεδα. Εγώ δεν βλέπω μία π.χ. δεσποτική μητέρα και έναν αδύναμο πατέρα. Δεν βλέπω κάτι τέτοιο. Τι λες? Σύμφωνα. Μέχρι στιγμής πάω καλά. Βλέπω ότι οι γονείς σου γενικά είναι σε ένα παρόμοιο επίπεδο συνεννόησης μεταξύ τους. Άλλο αν δεν θα πούμε τώρα αυτή τη στιγμή, εγώ δεν ξέρω, δεν θα σου πω. Είναι εν ζωή οι γονείς. Ακόμα δεν ήρθε η ώρα να πούμε τέτοια πράγματα. Γιατί εγώ μπορώ να δω κάποια πράγματα. Ή θα πούμε χώρισαν οι γονείς ή είναι μαζί. Όχι, εγώ σου λέω τις αρχικές τους δυναμικές, εντάξει. Ναι. Πώς ξεκινάει το έργο. Εσύ έχεις πάρει ένα καλό εξισορροπητικό στοιχείο από την οικογένεια. Δηλαδή δεν έχεις δει ο ένας να υποβιβάζει τον άλλον. Άρα έχεις πάρει ένα καλό στοιχείο όσον αφορά στο πώς είσαι εσύ μέσα σου και τι είναι αυτό που εκπέμπεις. Εκπέμπεις μια σχετική αρμονία έξω, αλλά βλέπεις ότι οι άνθρωποι δεν έχουν όλοι τα ίδια βιώματα και άρα πολλοί άνθρωποι, πολλά παιδιά δηλαδή της ηλικίας, ας το πούμε παιδιά, και εμείς παιδιά είμαστε τα μεγαλύτερα, αλλά θέλω να πω ότι βλέπεις ότι τα ψυχολογικά τους θέματα, τα οικογενειακά, βγαίνουν στο χαρακτήρα τους και στις άμυνες τους και στις προσωπικότητες. Έχεις αδερφή? Ναι. Α, ωραία, το είδα. Λοιπόν, η αδερφή σου, για να δούμε το χαρακτήρα, τον τύπο της. Είναι λίγο απόμακρη. Δεν το ήθελα. Πες μου. Δεν είναι μεγαλύτερη σε ηλικία, δεν είναι ότι είναι απόμακρη, απλά δεν είμαστε μαζί. Ναι, αυτό βλέπω, ότι είναι λίγο απόμακρη προφανώς και λόγω ηλικίας και έχει άλλα ενδιαφέροντα άλλα πράγματα και είναι σε άλλη φάση ζωής, σωστά. Ακριβώς. Μπορεί να είναι παντρεμένη για παράδειγμα. Ακριβώς. Ωραία, άρα έχετε πολύ διαφορετικές ζωές και πρέπει να το θέλει για να σε έχει κοντά. Δηλαδή πρέπει να ταιριάζετε πολύ και να έχετε ψυχική αγάπη, να είστε πολύ κοντινές αδελφές ψυχές για να πείτε έλα αδελφούλα να κάνουμε αυτό, έλα μη χάνεσαι. Αυτό δεν είναι τόσο εμφανές. Βλέπω ότι είσαι πιο μόνη σου. Είσαι μόνη σου ουσιαστικά. Ναι. Νομίζω δεν έχεις άλλα αδέλφια. Όχι. Ωραία. Άρα τώρα εσύ μόνη σου τι κάνεις? Γίνεσαι λίγο πιο δυνατή. Είναι σαν να είσαι νέο μοναχοπέδι αυτή τη στιγμή. Αλλά αυτό έχει και τα θετικά του, ξέρεις. Δηλαδή ασχολούνται λίγο περισσότερο μαζί σου. Κάτσε να δω, ασχολούνται. Μια στιγμή. Να δω πόσο απασχολημένοι είναι με άλλα πράγματα και ποιος είναι πιο κοντά σου. Για να αναλύσουμε τώρα αυτά που χρειάζεσαι. Ο ανώτερος αυτός σου μπαίνει ενδιάμεσα, με αφήνει εμένα να βλέπω και μας μιλάει, εντάξει. Αυτό γίνεται. Απλά κάνω κι εγώ το σχολείο μου, όπως κατάλαβες. Σου λέει μπράβο, καλά πας. Και η μαμά σου είναι λίγο έτσι στα δικά της. Δεν άκουσα. Και η μαμά σου είναι λίγο στα δικά της, κάπως απασχολημένη. Σωστά. Άρα είσαι πάλι μόνη σου. Ο μπαμπάς σου το ίδιο. Και αυτός είναι έτσι με τις δουλειές του, με τα πράγματά του. Σωστά. Έχει και σκυλιά. Όχι. Ναι. Είδω και τα σκυλιά. Άρα είναι απασχολημένος με τα σκυλιά του. Και ξεχάσαν ότι έχουν ένα παιδί. Τώρα αυτό ξέρεις δεν το λέμε αρνητικά ή υποτιμητικά ή ειρωνικά. Νομίζουν ότι εντάξει δεν χρειάζεσαι τίποτα. Στο μεταξύ χρειάζεσαι πάρα πολλά πράγματα όπως φαίνεται. Και θα σου πω τι βλέπω. Βλέπεις ότι θα ήθελες πραγματικά να κάνεις στενές σχέσεις και δεν σε αφήνει όλο αυτό. Επίσης δεν σε αφήνει ο κύκλος σου. Οι φίλες έξω γύρω βλέπεις ότι και αυτές είναι λίγο αλλού. Δηλαδή δεν κολλάτε με τίποτα.
Και λες τώρα εγώ τι να κάνω, να ασχολούμαι όλη την ώρα με τα νύχια, ας πούμε, δηλαδή εντάξει, και τι άλλο έμεινε. Και μόνο με τα αγόρια. Άρα, επειδή έχεις πνευματικές αναζητήσεις, γιατί ακούς το μέσα σου και λες όχι ρε παιδιά, είναι αλλιώς η ζωή, είναι αλλιώς τα πράγματα. Να ξέρεις ότι και εγώ ήμουν ένα τέτοιο παιδί μόνη μου, τελείως. Εγώ είχα και πόλεμο από το σπίτι, δεν ήταν έτσι απλά. Θα παίρνα τα βουνά από μικρή και πήγαινα στο βουνό και σίγαζα. Άρα το δικό σου βουνό και ησυχαστήριο λοιπόν είναι να αρχίσεις να μελετάς όπως και κάνεις, που ξεκίνησες και με το βιβλίο μου. Και βλέπω να ξέρεις, αυτός ο δρόμος είναι στην αρχή μοναχικός, αλλά δεν πρόλαβες να μείνεις πολύ μόνη, γιατί βλέπεις ότι συναντάς για παράδειγμα εμένα. Θα βρεις και άλλους σαν εσένα, ομοιοκραδασμικούς. Είπαμε σε ποια πόλη είμαστε, μη μου πεις την πόλη, δεν είναι Αθήνα είπαμε. Όχι. Κάτσε να θυμηθώ. Ναι, κάπου γύρω. Σωστά. Γύρω από Αθήνα. Α, ναι, κάτσε. Οκ. Εννοώντας ότι μπορείς να παρακολουθήσεις και σεμινάρια μας, να γνωρίσεις την ομάδα μας. Με κάποιο τρόπο μπορεί κάποια στιγμή να έρθεις, δεν ξέρεις. Και είναι πολύ ωραίο γιατί μπορείς να έχεις καθοδήγηση και επαφή. Θα σου κάνω μια παρένθεση και θα σου πω ότι εμείς με την ομάδα έχουμε ένα chat. Όταν κάποιος έχει συμμετάσχει σε σεμινάριο και κρίνουμε ότι είναι καλό παιδί και να μην είστε μόνοι εσείς οι νεότεροι, είστε στο chat, κάνετε ερωτήσεις, μιλάμε, θέτουμε θέματα, τι μάθαμε στο σεμινάρια ή μια απορία που έχετε γενικά από τη ζωή, την αναλύουμε, σου απαντάμε. Να ξέρεις γενικά ότι υπάρχει αυτή η προοπτική, ότι μιλάει ο ανώτερος αυτός σου πάλι και σου λέει δεν θα είσαι για πολύ ακόμα μόνη, αλλά να ξέρεις ότι επειδή έχεις καλή διάκριση, ευτυχώς δηλαδή, δεν θα μπλέξεις και με ανόητες ομάδες τρελών. Που είναι πολύ σημαντικό αυτή την εποχή, γιατί κυρίως δεν είναι πλέον τρελοί, είναι απλά επαγγελματίες απατεώνες. Όλα για το χρήμα γίνονται. Κάποιοι παραισθάνουν ότι είναι κάτι που δεν είναι. Οπότε, ξεκινάς καλά με τη φίλη. Τι άλλο? Δεν έχει σημασία, λέει, πόσες φορές θα κάνετε συναντήσεις. Σημασία έχει το ότι έχετε ανοίξει μια επαφή. Μπορείτε να μιλάτε. Επίσης μας δείχνει ότι κάποια στιγμή στην πορεία σου βλέπουμε ότι υπάρχει και θα έρθουν και φίλες σε ανάλογο επίπεδο αναζήτησης. Βλέπω μια κοπέλα η οποία μπορεί να είναι σαν να λέμε συμφοιτήτρια ή σε κοινό εργασιακό χώρο, αναλόγως που κινείσαι, γιατί δεν ξέρω. Θες να μου πεις αν φοιτάς κάπου, τι κάνεις? Όχι, εργάζεσαι. Και την έχω βρει. Για πες. Έχω σκοπό να σπουδάσω και την έχω βρει αυτή τη φίλη. Έχεις σκοπό να σπουδάσεις και έχεις βρει τη φίλη. Εγώ επαναλαμβάνω αυτό που λες για να ακούγεται στο μικρόφωνο μου. Εντάξει, γιατί μπορεί να μην ακούγεται. Αυτό είναι πολύ ωραίο, πολύ ωραίο. Τη βλέπω, είναι καστανό με λαχνινά τα μαλλιά της. Σωστά. Σαν να είναι ίσια και χωρίς τα στη μέση, είναι. Ναι. Έτσι, μακριά, εδώ δεν είναι. Ναι. Είναι μια όμορφη κοπέλα. Λοιπόν, αυτή η κοπέλα φοράει σκούρα ρούχα. Μαύρα φοράει. Ναι. Είναι λίγο νέα, όπως είμαι και εγώ μικρή. Έτσι κάνουμε εμείς που ψαχνόμαστε. Φοράμε μαύρα. Το μαύρο είναι και προστασία έτσι κι αλλιώς. Και ας λένε ότι θέλουν. Λοιπόν, με αυτή την κοπέλα έχετε αναζητήσεις, αλλά θα σου τίνω την προσοχή. Απλά αν βλέπεις ταρό και χαρτιά, όχι. Όχι σε αυτά. Δεν άκουσα καλά. Όχι ταρό και τράπουλες και τέτοια. Όχι. Αν δεις ότι έχει κάποια τέτοια τάση, καλό είναι να μην μπλέξεις με αυτά. Είναι από τον κάτω κόσμο αυτά, δεν είναι από το φως. Okay. Απλά έχει μια έφεση, γιατί μπορεί να ψάχνετε στην πορεία και μπορεί να το... Δεν ξέρω αν έχει και άλλες επιρροές. Απλά να ξέρετε, επειδή το New Age κίνημα έχει λίγο μπερδευτεί και τα έχουν κάνει σαλάτα, νομίζουν ότι για αυτά είναι εντάξει. Δεν είναι εντάξει η ταρό, ας πούμε. Δεν είναι στα δικά μας πλαίσια. Έτσι λοιπόν, σου λέει ο ανώτερος εαυτός σου ότι ορίστε, ξεκινάς λοιπόν να βρίσκεις ανθρώπους. Τώρα βλέπω ένα αγόρι.
Επίσης εμφανίζεται ένα αγόρι που μπορείτε να συζητάτε γι' αυτά. Σωστά. Ένας φίλος σου πρέπει να είναι αυτός. Ένας. Είναι ένας φίλος σου. Σαν να ήταν, αλλά θα ξαναείνε. Έτσι φαίνεται. Δηλαδή τι εννοώ. Και εγώ έχω κάνει κύκλους με αδελφές ψυχές φίλους και κάτι έχει γίνει και στην πορεία ξαναβρεθήκαμε. Γιατί δεν έχουμε ολοκληρώσει. Όταν πρέπει να ολοκληρώσεις κάτι με μια ψυχή, την ξανασυναντάς. Πέρα από τις παγίδες που έρχονται κάποιοι απλά για να κάνουν πάλι κακό ή να κλέψουν. Δεν μιλάμε για χωρισμούς από σχέσεις και αγόρια. Ή για ένα κακό φίλο που κάνει κακό και μετά λέει «Για να δω, είναι καλά χωρίς εμένα, έκανα καλή ζημιά». Υπάρχουν και αυτοί. Εκεί τον προσέχεις. Καταλαβαίνεις αν ο άλλος ήταν χερέκακος. Δεν είναι χερέκακος. Για πες. Μπορώ να κάνω ερώτηση? Βέβαια. Αυτός ο φίλος τι χαρακτηριστικά έχει? Καλό παιδί είναι πάντως. Εγώ δεν βλέπω κανέναν ατσιαλίτη και περίεργο. Ισχύει. Είναι ένα καλό παιδί. Απλά τι γίνεται. Να ξέρεις ότι και οι άντρες, τα αγόρια περνάνε όλοι και εσωτερικές κρίσεις. Μπορεί να είναι ακόμα και οι ορμόνες που αρχίζουν και τεινάζουν μπαμ στο κεφάλι και μπορεί ας πούμε να σε βλέπει ως γυναίκα και να μην μπορεί να σου το πει. Και αναγκαστικά θα πρέπει να φύγει για να αντέξει. Μπορεί να βασανίζεται όταν σε βλέπει. Καταλαβες. Εσύ φιλαράκι, το ξέρω, το έχω δει κι εγώ. Αλλά δεν μπορώ όποιον με βλέπει και όλοι οι άντρες εφόσον μας θέλουν εμάς οι γυναίκες. Δεν μπορούμε σε όλους να γίνουμε οι φίλες, οι φιλενάδες τους. Δεν γίνεται αυτό το πράγμα. Είναι αδιανόητο. Δηλαδή αν και οι 100 μας θέλουν θα πρέπει με τους 100 να κάνουμε κάτι διαφορετικό. Όχι βέβαια. Άρα ήρθαν τα άλλα πράγματα να κάνετε. Όμως αυτός ακόμα τώρα πρέπει να βρει λίγο τον εαυτό του σε αυτό το κομμάτι. Όμως εγώ βλέπω ότι στην πορεία μπορείτε να μαζευτείτε ή να γίνετε παρέα εσείς οι τρεις και όχι μόνο οι τρεις, για τις πνευματικές σας αναζητήσεις. Μη σου πω μέσα από τις φίλες σου και τις παρέες σου μπορεί και αυτός να βρει κάτι εκεί πέρα και να σε αφήσει και ισχύ σε αυτό το κομμάτι. Κατάλαβες. Δηλαδή δεν αποκλείουμε ότι θα ξανασυναντηθείτε. Γιατί βλέπω ότι έχετε ένα καρμικό ρόλο μεταξύ σας να παίξετε. Έχετε να διδάξετε ο ένας τον άλλον. Μπράβο. Και χρειάζεται πολύ την παρουσία σου γι' αυτός. Απλά θα το ξεχωρίσει και έτσι θα έρθει. Θα το βρείτε. Εγώ καταλαβαίνω ότι οι άντρες είναι οι άντρες. Δηλαδή, είτε ήσουν εσύ είτε μια άλλη κοπέλα, πάλι θα του έβγαινε μια ορμή. Δηλαδή, μένουμε λίγο εδώ στο φωτεινό μας χώρο και θέλουμε να μας λέει ο νεότερος εαυτός σου. Για να δούμε τι άλλο μας λέει. Λέει, θέλουμε να πάμε στην 5η διάσταση για να κάνουμε περαιτέρω θεραπείες και επικοινωνίες. Δεχόμαστε φυσικά. Και με μια εισπνοή και εκπνοή κατεβαίνουμε με τους ανώτερους αυτούς μας μέσα στην ακτίνα. Κατεβαίνουμε στις κρυστάλλινες πολιτείες του φωτός, όπου τα πάντα είναι από ζωντανό κρύσταλλο, πλάσμα. Ο κρυστάλλος αυτός λοιπόν ζωοποιείται, έχει ήχος και φως, κίνηση, μουσική. Τα πάντα περπατάς, ανθίζουν τα λουλούδια στο δρόμο σου. Στην 5η διάσταση δεν είναι όπως την 4η. Είναι ακόμη πιο αιθέρια φυσικά. Βλέπεις αιωρούμενες πολιτείες, ξέρεις, να αιωρούνται ναούς. Έχουμε πολλούς ναούς και επιστημονικά κέντρα και καμιά φορά είναι το ένα και το αυτό. Άλλες είναι γοτθικού ρυθμού, άλλες είναι αρχαιοελληνικού. Και έχει λοιπόν ναούς και γύρω-γύρω κοιτάζουμε ποιος θα μας καλέσει για να μπούμε. Εκεί που θα μπούμε, να ξέρεις, θα βρίσκεται ο εαυτός σου, ο γαλαξιακός σου εαυτός που σε φέρει στη γη. Σε έστειλε στη γη. Άρα είσαι κομμάτι του. Θα δούμε, μπορεί να είσαι και προς το 5 συν, δηλαδή να είσαι πιο αγγελοεξωγήινη ψυχή, πιο αγγελική. Εγώ βλέπω όμως ότι είσαι γαλαξιακή ψυχή και εδώ κοιτάζουμε, έχουμε το μπλε μόβ, το ίντιγκο χρώμα, ναός
και είναι πάρα πολύ ωραία οι κρίσταλοι σαν χαλαζίες, μπλε, indigo, υπέροχοι, φωτισμένοι από μέσα. Και είναι σαν να κατεργαστεί και κολλημένοι ο ένας δίπλα στον άλλον. Είναι πανέμορφος αυτός ο ναός και έχει έτσι φυσικούς τρούλους, μυτερούς από τους κρυστάλλους, οι οποίοι στην άκρη τους τέρμα είναι πολύ φωτεινή, έχει πολύ φως ψηλά. Με το 3, 2, 1 μπαίνουμε μέσα στο χώρο, μας υποδέχονται και βλέπουμε ένα τεράστιο θόλο μέσα, τεράστιο, είναι τεράστιος ο ναός και μέσα είναι πανφώτινος, αλλά μπλε μόβ, προς το μόβ. Είναι πανφώτινα τα πάντα, έχουν απίστευτη αχλή, μια φλόγα μέσα. Από μέσα οι τρούλοι έχουν μια φλόγα που καίει παντού. Αυτή την μπλε, όπως είναι το γκαζάκι, αυτή η γαλάζια φλόγα, τόσο όμορφη. Όπως είναι το φλογοβόλο που ανάβεις και έχει την γαλάζια φλόγα. Και την ρυθμίζεις και γίνεται μπλε. Μπλε, κίτρινα, υπέροχα. Είναι πολύ κοντά στην άβρα σου. Γι' αυτό είδαμε τα χρώματά σου αυτά πριν. Είναι ακριβώς πάνω στα αυρικά σου χρώματα. Και βέβαια μας λέει μια φωνή και μπαίνουμε στο κεντρικό λοιπόν χώρο. Γύρω υπάρχουν θεωρία με πάρα πολύ κόσμο. Γιατί όπου πηγαίνουμε, να ξέρεις, πηγαίνουν διαλογιστικές ομάδες και εκεί μαθητεύουν κάποιοι σε εμάς, μαθητεύουν άλλες ομάδες σε αυτό που κάνουμε ή μας παρακολουθούν οι ανώτερες οντότητες, οι γαλαξιακές και αγγελικές, κατεβαίνουν και αγγελικές κάτω, χαμηλώνουν δονήσεις και κατεβαίνουν στην Πέμπτη και λένε πάμε να δούμε το σχολείο αυτό, τι κάνουν αυτοί και έχουμε θεωρία γύρω μας. Εδώ λοιπόν εμφανίζεται στο κέντρο που είμαστε εμείς, έρχεται μια οικοδέσποινα. Αυτή λοιπόν είσαι εσύ ουσιαστικά, είναι ο εαυτός σου. Αυτή η γαλαξιακή πριγκίπισσα θα έλεγα, μοιάζει πάρα πολύ με την βασίλισσα την Ελισάβετ. Όχι αυτή τη σημερινή βέβαια, αλλά την ιστορική Ελισάβετ που ήταν μια ανεξάρτητη ψυχή, έχει έτσι πολύ λευκό δέρμα και φοράει γαλαξιακά, αλλά λίγο παραπάνω από το κλασικό, το πιο λιτό, το γαλαξιακό. Φοράει και τα παραπάνω, τους μανδύες της και έχει πολύ ωραία τούλια πάνω στα στέματά της και έρχεται έτσι πολύ, πολύ επίσημη. Φοράει όντως αυτά τα ωραία χρώματα. Είναι διάφανο πλέον το δέρμα της. Δεν ξέρω γιατί έχεις μια υπεροντότητα ουσιαστικά εκεί πέρα. Δεν είναι απλά, δεν μιλάμε για μια απλή περίπτωση. Και καταρχήν θέλουμε να μάθουμε τα ονόματα του ανώτερου εαυτού σου και το δικό της. Ο ανώτερος εαυτός σου, λοιπόν, τα ονόματα είναι Αμελιών, το λιόν, το λιοντάρι, λέει ναι, έχει μια σχέση. Γι' αυτό είναι ένα σύμβολό σου το λέον, να το κρατήσεις λίγο αυτό. Σου κρατάει το λέοντα και θα σου πει και αυτός εδώ, γιατί θα κάνουμε αναδρομή για να δούμε για την Ηράκλεια αυτή η ενέργεια που σε περιβάλλει. Αμελιών, και άμα αναλύσουμε την αμελιών είναι... Επειδή εγώ έχω κάνει ανάλυση της ελάνιας αστρέας ουράνιας γλώσσας, το ήχος και φως, που είναι και τα ελληνικά, θα σου πω ότι είναι συλλαβές ήχος και φως αμελιών, όπως και να έχει όλα αυτά έχουν να κάνουν με το τι έχω εγώ μέσα μου, τι χάρισμα, αμελιών, λιών, ηλ, ελ, θεός, λι, ον, λιών, ον, λέον, λίον, λέον. Ετυμολογίες ουράνιες τώρα, όχι απλά ελληνικές. Αμελιών, δηλαδή έχεις αυτό το που λέμε λεοντόκαρδι. Αλλά θα πεις, υπάρχει λέοντας στην πέμπτη και στην έκτη διάσταση. Υπάρχουν λέοντες γρίπες με φτερά που φυλάνε τις πύλες του παραδείσου, ας πούμε. Που θα δρομάξεις άμα το δεις. Είναι τεράστια. Άρα λοιπόν έχεις ένα σύμβολο στον ανώτερο αυτό σου που σημαίνει ότι είναι χαρακτηριστικά δικά σου αυτά, το λέον, το λιοντάρι.
Ωραία. Και η γαλαξιακή αυτή βασίλισσα, όχι απλά πριγκίπισσα, αυτή δεν είναι μια επιστημόνισσα, μια ιεριά. Είναι ένα πολύ μεγάλο πρόσωπο ιερό. Και κάτσε λίγο, γιατί μου δείχνει μια ενσάρκωση της και αυτή έχει κατεβεί. Αλλά λέω, βγάλ' το, γιατί με μπερδεύεις. Ωραία. Το όνομά σου έχει το Σεμίραμις είναι. Σεμίραμις είναι όντως γαλαξιακό όνομα. Πώς? Σεμίραμις. Πρέπει να είναι και λίγο, αυτό το έχουν Ισραηλινό όνομα είναι. Δεν έχει να κάνει όμως, η ρίζα του είναι ουράνια. Όπως λέμε αμαριλής, έτσι είναι το Σεμίραμις. Σεμίραμις. Οπότε, θα μας μιλήσει τώρα η ίδια για να μας πει τι συγγένεια έχεις και τι θέλουν να μας προσφέρουν εδώ. Και λέει, έστειλα εσένα ένα κομμάτι μου στη γη. Γιατί θέλω να δω πώς είναι να υπάρχεις στην απλότητα. Έχουμε κάνει ζωές. Έχεις κάνει ζωές, λέει, που έχουν να κάνουν με μεγαλείο, με ιστορία και στη γη. Έχεις υπάρξει στο γαλαξιακό κόσμο, σε θέσεις ευθύνης, έχεις κάνει έντονα πράγματα. Έχεις περάσει καταστάσεις και τώρα λέει ότι κάνεις μια ζωή σχετικής ξεκούρασης στη γη. Υπάρχουν ζωές ξεκούρασης στη γη, λέει η φίλης, εγώ. Να ξέρεις ότι ενδιάμεσα από έντονες ζωές κάνεις και ζωές ξεκούρασης. Αλλά λέει αυτή η ξεκούρασή σου είναι πάλι απλά για να ξαναεμποτιστείς με το ήδη υπάρχον πνεύμα σου. Είσαι ήδη φωτεινός οργανισμός, φωτεινή, δεν είσαι απλά φωτισμένη. Γιατί φωτισμένος σημαίνει αυτός που φωτίστηκε στην πορεία. Δεν υπάρχει φωτισμένος, υπάρχει φωτεινός ήδη. Απλά φωτίζεσαι σημαίνει θυμάσαι. Άρα είσαι σε μια ζωή στη γη που θα ξαναδιοχετεύεται εύκολα σε σένα το πνεύμα, όπως και έγινε, γιατί θέλουμε και θέλεις να εκπληρώσεις μια αποστολή. Η μισή αποστολή είναι ο εαυτός σου, να εκπληρωθείς μέσα από τη γήινη υπόσταση, να μάθεις να απολαμβάνεις χωρίς ενοχές, να προσφέρεις πάντα, όπως είπαμε, με διάκριση το φως σου, να ξέρεις ότι η φώτισή σου δεν βρίσκεται στη γνώση που διαβάζεις απόλυτα, αλλά βρίσκεται σε αυτό που θα θυμάσαι μέσα σου. Αυτά που διαβάζεις, αυτά που κάνεις τώρα με τη φίλη, είναι για να θυμηθείς. Η φώτιση και η γνώση είναι εμπειρία. Την εμπειρία την έχεις ήδη μέσα σου ως ψυχή και τώρα πατιούνται τα κουμπιά σου για να θυμηθείς. Τι θα θυμηθείς και πώς λοιπόν θα το εφαρμόσεις στη ζωή σου. Ρωτάω κι εγώ, ναι, πώς. Πρώτα απ' όλα θα σου πω ποια είναι τα χαρίσματα που έχουμε εμείς εδώ. Να τη ρωτήσω κι εγώ, εσύ από ποιο γαλαξία είσαι. Δηλαδή είσαι γαλαξίας Ανδρομέδας, είσαι Πλιάδια, είσαι τι. Σύρια, δεν μπορώ να καταλάβω ποια είναι αυτή η φίλη. Από πού είσαι. Είναι Λύρια και με επιρροές από Αρκτούρο. Α, μπράβο. Μοιάζει και με Λύρια και πιο πολύ Αρκτούρια. Απλά η Αρκτούρη είναι λίγο διαφορετική. Είναι σαν να είναι ένα μείγμα. Γιατί λέει έχουμε υπάρξει και στους δύο πολιτισμούς πολύ έντονα, στη Λύρα και στον Αρκτούρο που είναι ψιλοδονούμενοι. Ο Αρκτούρος είναι υπέροχοι δάσκαλοι που δουλεύουν με το ήχος και το φως. Να ξέρεις και πολύ. Έχουμε κατεβάσει με τους Αρκτούριους. Εγώ έχω κάνει σεμινάριο Αρκτούριους εκπληκτικό. Με προβολές, με προτζέκτορες και φως και ήχο. Και είναι πάντα πάρα πολύ σοφοί. Οι Λύριοι είναι οι πρώτοι, αυτοί που έσπηραν τους γόνους τους ανθρώπινους. Είναι και αυτές οι ψηλές οντότητες. Έχουν λίγο και λουροειδή χαρακτηριστικά, αλλά εδώ δεν έχουμε τέτοιο. Εδώ έχουμε πιο πολύ απλά ένα γαλαζό λευκό δέρμα, ας το πούμε. Είναι τόσο χλωμό που πάει προς γαλάζιο. Όπως δεν είναι χλωμό, έτσι είναι. Θέλω να μου δείξει λίγο τα μάτια της, γιατί ήταν σαν μισό άνοιχτα. Να μου τα ανοίξει, να καταλάβω λίγο.
Ναι, είναι μεγάλα πλέον τα μάτια της, έτσι πολύ όμορφα, σαν πολύτιμες πέτρες. Αλλάζω μοβ και έχουν μέχρι και φούξια βαθιά μέσα, αλλά δεν είναι σαν τα δικά μας μάτια, είναι μεγάλα και δεν ψάχνεις να βρεις, ξέρεις, μια κόρη ματιού, είναι σαν να ψάχνεις να βρεις ένα μεγάλο διαμάντι κατεργασμένο και να το κοιτάς και να ψάχνεις να βρεις. Ναι, έχει ένα βάθος, σαν σύμπαν είναι τα μάτια αυτά. Λέει, γελάει, σαν να λέει, έχετε πλάκα που μου περιεργάζεστε σαν να με κανένα ζωάκι. Εντάξει, η αλήθεια είναι ότι τώρα εμείς είμαστε το ζωάκια σε αυτή την περίπτωση. Εδώ που είμαστε σαν πειραματόζωα σε αυτό το πλανήτη, αλλά τέλος πάντων. Λοιπόν, τι κάνετε λοιπόν εσείς εκεί? Λέει εδώ είστε σε ένα ουδέτερο χώρο, δεν είστε ούτε στις Πλιάδες, ούτε στον Αρκτούρο, ούτε είσαστε σε ένα κέντρο υποδοχής που είναι ουσιαστικά μια πολιτεία, τεράστια πολιτεία, όπου υπάρχουν όλοι οι ναοί, επιστημονικά κέντρα, εδώ γίνονται διδασκαλίες και ανταλλαγές πληθυσμών για σπουδή. Είναι σπουδαστήρια, είναι σχολεία, είναι πανεπιστήμια, είναι πολλά. Εδώ γίνονται συμβούλια για τους πλανήτες, για το μέλλον των κόσμων κλπ. Γαλαξιακή Ομοσπονδία του Φωτός ή των κόσμων, είναι πολλές οι ομοσπονδίες. Και είναι σαν να παίρνουν έδρα εκεί. Αυτός λοιπόν ο ναός, εγώ ρωτάω τι δουλειά κάνετε εκεί και λέει τι φροντίζετε. Να δούμε. Μου δείχνει όλους τους χάρτες, δείχνει γαλαξίες, σύμπαντα, έχουν όλους τους χάρτες, όλων των κόσμων, τα πάντα όλα. Και λέει ότι στην τρίτη διάσταση, για παράδειγμα, έχουμε στείλει δικούς μας, πολλούς. Αλλά λέει όχι μόνο στην τρίτη δικιά σας διάσταση. Εσύ, λέει, Αλεξάνδρα, έχεις και άλλες αδελφές ψυχές που είναι σε άλλη τρίτη διάσταση και σε άλλο πλανήτη. Είστε συνδεδεμένοι μεταξύ σας. Και ρωτάω εγώ τώρα, αν οι άλλοι δεν περνάνε και πολύ καλά, καμιά φορά δεν το νιώθουμε κι εμείς? Ναι, λέει, αλλά θέλω να σας διαβεβαιώσω ότι είναι καλά. Δεν νιώθεις καμιά δυστυχία, ας πούμε, παράξενη και ξυπνάς ξαφνικά με μια ταραχή λόγω σύνδεσης. Είναι καλά και θα είναι. Δεν θα σε επηρεάσουν, λέει, στη ζωή σου αυτή. Ωραία. Και τι κάνετε λοιπόν εκεί στο αυτό το ναό? Εσύ, λέει, εμείς, λέει, εγώ δηλαδή, είμαι συντονίστρια γαλαξιακών ταξιδιών σπουδαστικών σε κόσμους. Και πολλές φορές συμμετέχω γιατί πηγαίνω κι εγώ για να διδάξω με την ομάδα μου. Είμαι μαθητές. Εδώ, λέει, έρχεστε κι εσείς ό,τι ώρα θέλετε και εσύ μπορεί να έρθεις, λέει, να πεις πριν κοιμηθείς, θέλω να συνδεθώ με τον εαυτό μου το γαλαξιακό. Είπαμε το όνομά της. Ναι, σε Μύραμις. Και να δουλέψουμε μαζί όπου χρειαστεί. Και ξαφνικά να ξυπνήσεις το πρωί και να θυμάσαι τι έχετε κάνει. Ή να ζητήσεις βοήθεια πνευματική ή θεραπείες. Κάντο. Τώρα λοιπόν, συνεχίζω. Είναι πολύ ενδιαφέρον. Θες να τη ρωτήσεις κάτι για τη ζωή σου? Τι ήμουν πριν έρθω εδώ. Α, πολύ ωραία. Θα μας κάνει αναδρομή. Μην ανησυχείς, λέει, εδώ πέρα ήταν ούτως ή άλλως να το κάνουμε αυτό, αλλά λέει πολύ ωραία. Μια στιγμή. Θα σε πάω πρώτα στη σχέση με τον Ηρακλή, λέει. Λέει, ετοιμαστείτε. Είναι σαν να μπαίνουμε σε ένα όχημα λοιπόν τώρα. Και θα περάσουμε μέσα από πύλες. Χωροχρονοπύλες και 5, μπαίνουμε 4, είμαστε μέσα στη Δίνη. Μαζί της, έρχεται και αυτή. 3, έρχεται σαν οδηγός. 2, 1... Και κοιτάω, ακόμα με γυρίζει όπως είναι η μπαλίτσα στη ρουλέτα που ψάχνει να βρει σε ποιον αριθμό. Γυρίζει η ρουλέτα, γυρίζει η μπαλίτσα, τσακ, βρίσκει τον αριθμό, βρίσκει σε ποια ζωή. Τώρα περιμένουμε να σταματήσει, γιατί έχει γύρω μας ο Μίχλη. Άρα έχουμε σταματήσει σε μία γη. Εγώ δεν ξέρω που είμαστε. Θα φύγει ο Μίχλη και θα δω σε ποιο μέρος είμαστε αυτή τη στιγμή. Άκου τώρα. Είναι σε ένα μέρος, σε μια βραχώδη περιοχή με θάλασσα. Πώς ήταν τα ταξίδια των αργοναυτών που οι οποίοι ήταν
αστροναύτες ουσιαστικά, ήταν σκάφος η Αργό, έτσι. Λοιπόν, όμως, εδώ λέει, εντάξει, τώρα λέει να βγάλουμε το ρόπαλο, λέει, και τη στολή, λέει, να βάλω τα κανονικά μου. Γιατί τώρα εδώ θα με δεις. Και βάζει μια κανονική στολή ορλόσωμη. Φεύγει, λέει, από το αρχαίο ελληνικό και λέει, βάζουμε τα ρούχα του πληρώματος. Είναι κανονικά, μέσα στους αργοναύτες. Και μάλιστα εγώ έχω γνώση ότι ήμουνα η Αταλάντη, γι' αυτό έχω σχέση με αυτόν τον χώρο, που ήταν η μοναδική γυναίκα στην αργοναυτική εκστρατεία. Και θα συνδεθώ ακόμα καλύτερα μαζί σας. Εδώ έχουμε, ξέρεις, και τη βάση προσγείωσης της Αργούς, που είναι ένα κτίσμα, αν έχεις δει, που κάνουμε μια χορογραφία. Κάνουμε την υπερασπίδα του Θεού. Αυτό είναι το κτίσμα. Έχει έρθει σκάφος εδώ. Καλυμμένο σε σύννεφο και το έβγαλαν και στις εφημερίδες. Έχει έρθει σκάφος και έκατσε βράδυ εκεί. Λοιπόν, έχω φωτογραφίες και βίντεο, έχω να σου πω. Άρα, τι κάνουμε τώρα. Και έχω και αντικείμενο στα χέρια μου. Έπρεπε εγώ να το έχω. Άρα, εγώ και εσύ έχουμε μια σύνδεση, να καταλάβεις τώρα, από εκεί. Άρα βλέπουμε τώρα και μας λένε, ελάτε να σας προσαρμόσουμε στο πώς ήταν πραγματικά. Πέρα από το μύθο, λέει, και τις ιστορίες. Γιατί είπε ότι εγώ βοήθησα, λέει, και οι μύθοι δεν ήταν ακριβώς μύθοι, όντως βοήθησα σε κάποια πράγματα. Πραγματικά βοήθησα τους ανθρώπους. Απλά μας δείχνει ότι τα ρούχα τους και οι στολές τους και αυτά τα ωραία τα αρχαία που είναι όπως οι τσολιάδες, ξέρεις, που έχουν τέτοιες φούστες, είναι λίγο πιο, πώς να το πω τώρα, πιο tech, πιο high tech. Είναι έτσι, αλλά λίγο tech τα ρούχα τους. Έχουν κάτι βραχιόλια με φωτάκια, κάτσε καλά, δηλαδή πια κινητά αυτοί μιλάνε, τα πάντα πάνω τους είναι με ψηφιακά, ας πούμε. Μπορεί να μοιάζουν αρχαία, αλλά είναι ψηφιακά. Και λέει, είχαν το σκάφος τους λοιπόν και δείχνει ότι στην εκστρατεία που κάναν, στις εκστρατείες, και δεν ήταν το χρυσόμαλο δέρας, μην τρελαθούμε, ήταν άλλο σήμαινε το δέρας. Ήταν μια άλλη αποστολή που απλά ονομάστηκε έτσι. Όμως μεταφέρθηκε στη μορφή του μύθου γιατί τα επίπεδα της συνειδητότητας των ανθρώπων, μας λέει ο Ηρακλής, είναι τρία. Ένα του απλού ανθρώπου και στις οποίες γλώσσες μίλησε και ο Χριστός, ένα του φωτιζόμενου που ξεκινάει να φωτίζεται και ένα του μοιημένου. Άρα, οι ιστορίες μου, λέει, είναι για όλα τα επίπεδα. Όπως τους μεταφράζει και η φίλη στο βιβλίο, βλέπεις. Το διαβάζεις, θα διαβάσεις για τον Ηρακλή. Έτσι λοιπόν μας λέει ότι από πού είσαι εσύ τώρα που σε ξέρει. Δείχνει λοιπόν ότι προσγειώνονται σε μια γη όπως είναι ας πούμε η Σκωτία που έχει από κάτω θάλασσα και είναι βράχια. Εδώ εσύ ήσουν σε μια γη όπως η Σκωτία, έχεις κάνει ζωή κοντά στους δρύδες και σε παίρνουν μαζί, σε έχουν πάρει στους σκάφους, καταλαβες. Έχουν πάρει ανθρώπους μαζί, με τη βούλησή τους. Εδώ μας δείχνει ότι στην εκστρατεία δεν ήταν μόνο οι αργοναύτες, υπήρχαν άνθρωποι που ήρθαν σε επαφή μαζί τους. Με αυτές τις υπεροντότητες, γιατί μην ξεχνάς, ήταν και λίγο πιο διαφορετικοί. Καταλαβες, ήταν λίγο πιο σωματώδεις, πιο ψηλοί. Δεν ήταν απλοί γήινοι κάποιοι. Ήταν όντως, πώς να το πω, γαλαξιακές οντότητες που ήρθαν και προσαρμόστηκαν στα δεδομένα της γης, αλλά το DNA τους ήταν κάτσε καλά. Αυτό που λέμε οι Έλληνες, οι αρχαίοι θεοί, να ξέρεις, ήταν υπεροντότητες, μεγάλοι επιστήμονες, αρχιγενετιστές κλπ. Δηλαδή λέει ότι οι άνθρωποι προσκυνήσανε σαν θεούς όλους αυτούς, αλλά δεν ήμασταν, λέει, θεοί, απλά ήμασταν πραγματικά από, σαν να λέμε, βασιλική γενιά του σύμπαντος. Οπότε, εσύ λοιπόν ήσουν στη Σκωτία, φαίνεται ότι ήσουν όντως ιερέα σε κάποια ιερά, με τους δρύδες κλπ. Είχατε περίπου τέτοια, ξέρεις, λίγο παγανισμό, αλλά είχατε επαφές με Απόλλωνα, περνούσαν από εκεί αυτοί, όλοι οι Απολλώνοι,
ο Απόλλωνας για να πάει στους Δελφούς περνούσε από εκεί, γιατί ήταν από την υπερβορία. Άρα λέει, εννοείται ότι ασχολούνταν με τελετουργικά και οι ανώτεροι, απλά ήταν διαφορετικά. Αλλιώς τα κάναν, λέει, οι άνθρωποι και αλλιώς αυτοί. Άρα μας λέει εδώ ότι εμείς, επειδή ξέραμε ότι δεν είμαστε θεοί φυσικά, είχαμε άλλη συμπεριφορά μεταξύ μας. Λέω εγώ τον Ηρακλή, δηλαδή κοροϊδεύαν οι Ολυμπίοι τους ανθρώπους. Όχι, λέει, οι πρώτοι Ολύμπιοι δεν ήταν αυτοί που μείναν στην ιστορία, γιατί λέει όταν φύγαν οι πραγματικοί Ολύμπιοι, τους αντέγραψαν άλλοι, τους υποδίθηκαν. Δεν ήθελαν λατρείες και τέτοια πράγματα, λέει, οι πραγματικοί Ολύμπιοι. Και η Αθηνά έχει αναλυφθεί ουσιαστικά. Και λέμε τώρα, τι έκανε η Αλεξάνδρα λοιπόν και πώς ήρθε μαζί σας. Η Αλεξάνδρα λοιπόν είχε, λέει, μια πολύ μεγάλη ανάγκη για να συνεχίσει να εξελιχθεί. Τη συναντούσαμε στα ταξίδια μας γιατί σταματούσαμε πολύ συχνά εκεί. Οι άνθρωποι τότε είχαν επαφή κανονικά, λέει, με άλλους πολιτισμούς. Τώρα, λέει, δεν έχουν. Υπάρχει λόγος που υπάρχει ο φράχτης αυτός, φραγμός. Και είχε τόση πολύ δίψα για μάθηση, για να εκπληρωθεί, που, λέει, την παίρναμε και σε ταξίδια, σε αποστολές. Στον πλανήτη Γη. Λέει ότι πολλές φορές σε παίρνανε και σε άλλη διάσταση, απλά σε προσαρμόζανε και σε βάζανε σαν σε διαλογισμό για να πας. Για να αντέξεις το σώμα σου, σε μια κάψουλα μέσα. Εντάξει, δεν θα σου εξηγήσω παραπάνω γιατί είναι υπερβολικά. Θέλουμε να μην ξεφύγουμε τώρα. Εγώ δεν θέλω γιατί θα ξεφύγω σε αυτό το ταξίδι. Θέλω να μείνω στην ουσία, ότι πρέπει να φτιάξουμε τη σχέση σου εδώ. Καταλαβες, να δούμε ποια χρειάζεται θεραπεία, να μην φύγουμε εντελώς. Γιατί όταν φεύγουμε σε αναδρομές, να μην ξεχνάμε ότι πάμε να βρούμε επίσης, γιατί θα πάμε, συγγενείς ή φίλους με τους οποίους έχουμε θέματα, προβλήματα. Επίσης, αν κάνουμε άλλη αναδρομή τώρα, θα είναι για αυτό το θέμα, να ξέρεις. Δεν κάνουμε βόλτες απλά. Άρα, και λέει ότι λέει μέσα από τις τεχνολογίες και την κάψουλα που ξεβάζανε, κατευθείαν, λέει, κάνατε ανάσυρση όλες σου τις γνώσεις. Και ξαφνικά, λέει, σε βάζαν στην κάψουλα, σου πατούσαν, λέει, σε 5 ηλεκτρόδια και ξαφνικά είχες εσύ πλήρη ενθύμηση ποια είσαι. Είσαι Μύραμις δηλαδή. Είχες πλήρη επαφή με τη Σεμίραμις και κατέβαζες γνώση. Και αυτό έγινε στο 5 λεπτό. Με το που σε βάλανε μέσα στο μηχάνημα, γιατί κοιτιόντουσαν και λέγανε ρε εσύ αυτή είναι έτοιμη. Κατάλαβες. Οπότε τι έκανες εσύ. Κατέβαινες, ας πούμε, στη Σκωτία, πλέον δεν σε γέμιζε εκεί καθόλου μετά από αυτό που φωτίστηκες. Και μετά τους είπες και ζήτησες, εγώ θέλω να έρθω στην Ελλάδα. Γιατί η Ελλάδα ήταν ένα κέντρο. Και ήρθε στην Ελλάδα. Σε έφεραν στην Ελλάδα, στην Αθήνα, στους Δελφούς, πέρασες από παντού. Έδωσες μια γνώση εκπληκτική. Εγώ ρωτάω, είχε μια εξειδίκευση αυτή η γνώση. Όχι, ήταν για το ταξίδι της ψυχής, όπως τώρα, λέει, διαβάζει το βιβλίο σου και λέει εγώ το έγραψα αυτό. Αυτή είναι και η δική σου γνώση, κατάλαβες, Αλεξάνδρα. Γι' αυτό σε ταράζει και λες, πώς γίνεται αυτό. Τα ξέρω αυτά. Γιατί είναι πραγματικά δικά σου. Και λέω κι εγώ τώρα, ρε παιδιά, τι ήρθε να κάνει εδώ η κοπέλα και εγώ. Λέμε τώρα, δεν είναι πολύ στήρα αυτή η εποχή. Λέει, τώρα σπέρνετε τους σπόρους για να μην είναι άλλο στήρα. Εσείς απλά θα σπείρετε τώρα. Σπέρνετε σπόρους φωτός, θυμόσαστε ποιοι είστε και κοιτάζετε να βρείτε την ποιότητα της ζωής σας όσο καλύτερα γίνεται. Να μάθετε τα μαθήματά σας, τα περάσετε και... Πώς σε λεγόταν τότε η Αλεξάνδρα, στην Σκωτία δηλαδή. Ήρης. Α, είναι όπως το όνομα που έχω κι εγώ επάνω, το πνευματικό μου. Ήρης. Ήρης. Ναι. Οπότε πολύ εύκολα κόλλησε στην Ελλάδα ως Ήριδα, κανονικά Ήρης. Και εδώ στην Ελλάδα υπάρχει αυτό και εκεί υπήρχε, λέει, στη Σκωτία. Iris. Α, Iris. Ωραίο. Μπράβο. Α, ναι, Iris είναι. Οκ, thanks. Εντάξει, δεν ξέρουμε τι ονόματα υπήρχαν. Μερικά έχουν χαθεί, έτσι. Ωραίο.
Και λέω και εγώ τώρα, εγώ τι σχέση είχα λοιπόν μαζί με όλους εσάς, την συνάντησα, κάτσε να δω. Λέει σε ένα διαμετακομιστικό κέντρο έχετε συναντηθεί. Έχουμε συστηθεί. Εμείς οι δύο. Τη στιγμή που μπήκες εσύ στα σκάφη έγινες σκαφάτι, κατάλαβες. Και εσύ φόρεσες και εσύ στολές και απ' όλα. Μια χαρά ήταν, πολύ ωραίο. Απλά είναι πιο μικρόσωμοι από αυτούς. Και εγώ το ίδιο νομίζω. Εντάξει, εγώ έχω έρθει σπάνια πολύ λίγες φορές στη γη και ερχόμουν με αποστολές. Δηλαδή εμείς ερχόμασταν από την 5η διάσταση κάτω. Κάναμε υλοποίηση. Με την ομάδα του Απόλλωνα, ας πούμε, στους Δελφούς κάναμε τέτοια πράγματα με τα σκάφη, στο Κορίκιο, Άνδρο, δεν μπορώ να σου περιγράψω τι κάναμε, άστο. Άρα τώρα λοιπόν πάμε πάλι πίσω σε σένα και λέμε... Άρα λέω από σένα, Ηρακλή, τι φέρνει σε αυτή τη ζωή η Αλεξάνδρα, ας πούμε, τι πρέπει να δουλέψει πάνω, ποια είναι η ενέργεια του Λέοντα, γιατί έχει σύνδεση. Εσένα σου αρέσει ο Λέον, δηλαδή νιώθεις ότι έχεις μια σχέση με αυτό το σύμβολο και το είναι και η φωτιά, να ξέρεις, το στοιχείο φωτιά. Μικρότερη, ναι. Μετά μεγαλώνοντας μου έφυγε λίγο. Ναι. Αλλά τώρα που θυμάμαι, ναι, είχα. Ωραία. Είναι Και με τη φωτιά. Ναι, το στοιχείο φωτιά είναι και η νόηση και η διανόηση. Το πνεύμα είναι. Το ανώτερο νοητικό, πνευματικό σώμα, 5η, 6η διάσταση, εκεί. Διάσταση σφαίρα. Άρα, η φωτιά του πνεύματος, λοιπόν, αυτό είναι που σε τρέφει και σου δίνει ζωή και δύναμη. Αυτή είναι η δύναμή σου. Έχεις τον αστρολογικό σου χάρτη στοιχείο φωτιά? Ή έχεις νερό και το χρειάζεσαι, ας πούμε, στη φωτιά για να ζεσταθείς. Ή έχεις νερό και αέρα, για παράδειγμα, και χρειάζεσαι φωτιά. Είμαι Σκορπιός. Νερό, φωτιά. Ωραίο. Άρα, ναι, γιατί το νερό είναι το συναίσθημα, να ξέρεις. Ο Σκορπιός είναι το συναίσθημα, έντονο βέβαια ξεφεύγει πολλές φορές. Οι Σκορπιοί είναι 3 ειδών, 3 ζώα δύναμης, είναι ο αητός, το φίδι και ένα άλλο. Απλά για να γίνεις αητός πρέπει να έχεις σκοτώσει όλο σου τα πάθη και να αναληφθείς. Είναι πολύ σπάνιο. Νομίζω ο αητός είναι αυτός που αναλείπτεται στο τέλος. Και 3 είδους Σκορπιών ούτως ή άλλως και στην πραγματικότητα. Είναι οι πολύ κακοί, ξέρεις, οι πολύ εντάξει, τα καλά παιδιά, μια χαρά παιδιά είστε. Αλλά δεν ασχολούμαστε με αστρολογίες παραπάνω από τα basics και τα αρχέτυπα. Είναι ανοησίες τα υπόλοιπα. Γιατί αξίζει να δεις έναν αστρολογικό σου χάρτη για να ξέρεις που πατάς και τι ήρθες να κάνεις εδώ, από έναν καλό στο είδος του που θα σου φτιάξει το χάρτη σου. Εκεί ναι, καλό είναι να δεις το μάθημα σου, τι ήρθες να κάνεις κλπ. Τι ήρθες να εκπληρώσεις, να ολοκληρώσεις. Τι στοιχεία έχεις, τι χαρίσματα. Άρα λοιπόν, θέλω να ρωτήσω, είχε κάποιες αδελφές ψυχές της εκεί που είναι και τώρα εδώ σε αυτή τη ζωή που θα τους συναντήσει, άλλες? Λέει είναι λίγοι από εκείνη την αποστολή, αλλά έχει από άλλες ζωές. Ωραία, ευχαριστούμε για τις πληροφορίες. Εσύ, Ηρακλή, τι θέλεις να δώσεις σαν μήνυμα? Και η Σεμίραμις να μας πει, αν θέλει κάτι, που είναι μαζί μας ήδη εδώ. Η Σεμίραμις λέει ότι όταν κατεβάζατε, λέει, τη γνώση, τότε με τους αργοναύτες, ας το πούμε, τους λέει Ίωνες, δεν ξέρω γιατί. Οκ. Και συνδεώσασταν ουσιαστικά μέσα από την κάψουλα που έμπαινες με μένα, λέει, συνδεώσαν απόλυτα με μένα. Ήταν πάρα πολύ ωραία εμπειρία, γιατί ήσουν πολύ κοντά μας. Να ξέρεις όμως...
Ναι, τώρα το κάνεις, αυτή τη στιγμή το κάνουμε ούτως ή άλλως. Αυτό σου λέει, διαλογιστικά θέλει να έχετε επικοινωνία με τον κόσμο σου, το γαλαξιακό σου, την οικογένειά σου ουσιαστικά, τη γαλαξιακή, πνευματική και γαλαξιακή οικογένεια. Και λέει τώρα είναι μια πολύ μεγάλη στιγμή αυτή, γιατί να ξέρεις ότι θα σου ξεδιπλωθεί πάλι η γνώση σου. Δεν θα χρειάζεσαι πολλά να διαβάζεις τόσο πολύ, απλά θα διαβάζεις για να θυμηθείς. Σε ένα επίπεδο που θα φτάσεις μετά δεν θα χρειάζεται τίποτα. Θα είναι όλα μέσα σου. Και λέει δεν θα νιώθεις τόσο μόνη σου πια. Γιατί λέει θα θυμηθείς όλους μας. Από όλες σου τις ζωές θα μας θυμηθείς. Και λέω πώς γίνεται αυτό. Θα τους δει μπροστά τις ενσαρκωμένους. Όχι βέβαια λέει, δεν είναι όλοι ενσαρκωμένοι. Αλλά εμείς στα όνειρά σας λέει ερχόμαστε και δουλεύουμε μαζί σας. Και το ξέρεις λέει ότι κάνουμε ταξίδια μαζί. Λέω ναι, αν θέλει και η Αλεξάνδρα να έρχεται, να το δηλώσει πριν κοιμηθεί. Είπαμε, θέλω να κάνω θεραπείες, θέλω να κάνω ταξίδια. Αυτό να το λες πριν κοιμηθείς. Άμα δεις ότι δεν σ' αρέσει το αποτέλεσμα, λες παιδιά δεν θέλω άλλο. Είναι απλά τα πράγματα. Πάντα όμως θα πεις θέλω τους πραγματικούς δικούς μου. Μην σου έρθει κανένας άλλος και το παίξει. Καναβάλια. Άρα, στο όνομα της ελευθέρας βουλησιός μου. Αυτό. Μου λέει, ο Ηρακλής μας λέει, έχεις τη φλόγα στην καρδιά. Η φλόγα λοιπόν εγώ έπαιρνα τη δύναμή μου από την καρδιά μου. Στην καρδιά μου ήταν το σθένος. Ο σθένος που είχα ήταν η ψυχή μου. Η ψυχή μου ήταν συνδεδεμένη με το Θεό, με το όλον φως. Έχεις δει που λένε αυτός έχει ψυχή. Κοίτα πώς τραγουδάει, βάζει ψυχή. Κοίτα πώς κάνει αυτή τη δουλειά, βάζει ψυχή. Αυτό έχεις εσύ. Απλά έχεις τόση πολύ ψυχή, όμως δεν έχεις κατεβάσει τόσο πολύ μεγάλο φορτίο σε αυτή την εσάρκωση, γιατί ξέρεις ότι δεν θα έχεις να το κάνεις. Και τι λέει τώρα ο σοφός σου εαυτός. Λες ότι στην πορεία που θα χρειαστεί εγώ να κατεβάσω και άλλη δύναμη, αυτή τη φωτιά που λέμε, θα είναι γιατί θα μπορώ να την κάνω κάτι. Για να μην σε τρελάνει, για να μην το κάψεις, καταλαβες. Δεν θα έχεις υπερκινητικότητα, δεν μπορείς να κοιμηθείς, είναι πολλά. Γιατί ακόμα δεν έχει εμφανιστεί η αποστολή σου εδώ. Και ρωτάω κι εγώ τη Σεμίραμις, τι αποστολή έχει η Αλεξάνδρα σε αυτή τη γη. Λέει πρώτα απ' όλα να εκπληρωθεί αυτή, σαν άνθρωπος και ακόμα και στο Matrix. Δηλαδή να σπουδάσω, να κάνω, ξέρεις τώρα, να δουλεύω, να βρω αυτό που θέλω να κάνω για να εργάζομαι, να περνάω καλά. Κατάλαβες, πού θα μένω, ποιο θα είναι το σπίτι μου και μετά έχεις όλο το χρόνο να κατεβάσεις πληροφορίες και να πεις μ' αρέσουν οι ενεργειακές θεραπείες. Οκ, θα κάνω αυτό. Απλά προσέχεις τα ρέικι και αυτά δεν είναι και παλιές ενέργειες και δεν έχουν διδαχθεί σωστά και είναι και επικίνδυνα. Όταν θα κάνεις κάτι τέτοιο, αν κάνεις, θα με συμβουλευτείς και θα σου πω εγώ. Εντάξει. Υπάρχει δικλείδες ασφαλείας που δεν διδάσκονται, γι' αυτό δεν είναι καλά, είναι όλοι άρρωστοι αυτοί και δεν έχουν χρήματα, δεν είναι στα καλά τους, γιατί απορροφούν κάρμα ο ένας το άλλο. Δεν θα πω τώρα για ποιο λόγο. Τα έχω πει σε ένα βίντεο. Ότι δεν έχουν διδαχτεί δικλείδες ασφαλείας και πώς γίνεται σωστά μια θεραπεία. Γιατί αν ασχοληθείς δηλαδή με ενεργειακές θεραπείες, έτσι σε τραβάει να ασχοληθείς. Ναι. Ωραία. Δεν χρειάζεται να είναι το Reiki αυτό, θα σου πω κι εγώ. Μπορείς να κάνεις κάτι άλλο, που είναι ασφαλές. Εντάξει. Οτιδήποτε άλλο είναι πιο ασφαλές από αυτό. Το σημαίνω. Μπράβο. Γιατί απορροφάς το κάρμα απλά του άλλου και ένας του άλλου και είστε όλοι μόνο για εκείνη τη στιγμή καλά. Μετά έχει ξύλο. Ναι, δεν γίνεται σωστά γιατί υπάρχει θέμα. Εφόσον πρόκειται να ασχοληθείς, θα σου πω ότι πρώτα απ' όλα πρέπει να είσαι υψηλά δονούμενος για να μην απορροφήσεις κάτι από τους άλλους, να είσαι καλός άνθρωπος, να μην είσαι κουρασμένος όταν κάνεις θεραπείες, δηλαδή να γίνεις εσύ σαν Άλεξη Κέραυνο, να τα καίς όλα. Ναι, κατάλαβα.
είναι πολύ εύκολο να απορροφήσει ο ένας του άλλου πράγματα. Απλά δεν θα πω άλλα γιατί με κουράζει και που το σκέφτομαι. Τα υπόλοιπα είναι στα βίντεο. Λοιπόν, άρα εδώ σου είπε και σου λέει τη στάση σου, καταλαβαίνει τι θέλεις. Και έτσι λοιπόν ο Ηρακλής και η Σεμίραμη σου λένε ότι κάποια στιγμή συνδεθήκαμε όλοι στο παρελθόν. Ήμουνα πολύ πιο κοντά, σου λέει η Σεμίραμη, αλλά την ίδια ώρα τώρα πάλι συνδέθηκες μαζί μου. Σε κάθε ζωή, λέει, συνδέεσαι. Δεν υπάρχει περίπτωση να μην φωτιστείς. Εμείς θα σε καθοδηγούμε πάντα. Μέσα στην καρδιά σου θα ακούς τη φωνή μας. Πάρε έναν ωραίο αμέθιστο, λέει. Όχι μόνο έναν απλό αμέθιστο, πάρε μια γέοδο. Ξέρεις την γέοδος? Είναι ένα σύμπλεγμα κρυστάλλων που είναι από τη φύση έτσι ενωμένοι, όμορφοι μεταξύ τους. Άμα μπορέσεις να το αγοράσεις κάποια στιγμή, πάρε από αμέθιστο. Αυτό, λέει, θα σε συνδέει με εμάς. Θα το ενεργοποιήσεις, θα το καθαρίζεις απλά στον ήλιο. Και μετά θα το προγραμματίζεις για σένα, πώς θες να δουλεύει. Τίποτα, στον ήλιο. Δεν χρειάζεται αλατόνερα και τέτοια. Ούτε σελήνη και αηδίες. Η σεληνιακή ενέργεια δεν είναι ενέργεια ανώτερη. Εμείς θέλουμε την υψιστή ενέργεια του ήλιου, γιατί μέσα από τον ήλιο ραδιοβολείται η τριαδική φλόγα. Αγάπη, σοφία, θεία θέληση, ήχος και φως. Άρα, ανακεφαλαιώνοντας από αυτή τη ζωή, είμαστε καλυμμένοι σε αυτό το κομμάτι. Είδες τώρα τη σχέση σου με όλους αυτούς και τι συμβολίζει. Στην πορεία λοιπόν θα σου βγουν πράγματα και τότε θα σου κατέβει και άλλη δύναμη και άλλη πληροφορία. Όταν θα βρεις τι θέλεις να κάνεις πάνω στον τομέα το πνευματικό, ας πούμε, γιατί όλο και κάτι θα κάνεις, από ό,τι βλέπω. Θα είναι ωραίο. Άλλος κάνει θεραπείες, άλλος κάνει διδασκαλίες, άλλος συνδυασμό. Αλλά έχεις πραγματικό χάρισμα, αν θέλεις. Και εδώ σου λένε, αν θέλεις, δεν είσαι υποχρεωμένη. Μπορεί να ζήσεις απλά τη ζωή σου. Γι' αυτό σου μιλήσαμε, λέει, για τις χρονογραμμές στην αρχή. Άρα, είσαι εντάξει? Τώρα σε ρωτάω εγώ, οι φίλοι. Είμαστε εντάξει? Ναι. Δεν είσαι κουρασμένη? Το έχουμε, έτσι? Ναι, μια χαρά. Ωραία. Κάνουμε επιστροφή 5, 4, 3, 2, 1. Γυρίζουμε στην πέμπτη διάσταση. Και τώρα θέλουμε να δούμε αν χρειάζεται κάποια θεραπεία. Ωραία. Ξέρεις, το χασμουριτό είναι όταν κάνεις ενεργειακό καθαρισμό, χασμουριέσαι. Με την ενέργεια λοιπόν που έχουμε... Και στο ξυμάτιο. Μπράβο. Είναι η ενέργεια που μας το κάνει, καλό μας κάνει. Ωραία. Μου λέει ο ανώτερος αυτός. Θέλεις, λέει, να δούμε, σε απασχολεί ένα πρόσωπο που θες να δεις λοιπόν την προηγούμενη ζωή από την οποία ξεκίνησε αυτό που σας τριβελίζει, ας το πούμε. Γιατί εγώ βλέπω τώρα εδώ ότι επήγει αυτό. Ωραία, πάμε. Πες μου, λέει. Εγώ ξέρω, λέει. Εσύ πρέπει να το δηλώσεις. Εννοώντας, είναι νομίζω αρσενικού φύλου, έτσι. Σωστό. Ωραία, αυτό είναι ένα αγόρι, ας το πούμε αγόρι. Είναι ένας άντρας, ένα αγόρι που έχει περάσει από τη ζωή σου, σωστά? Κολόσωστα. Λοιπόν, θα κάνουμε την αναδρομή πριν βρούμε τα χαρακτηριστικά του και θα τα βρούμε πηγαίνοντας και γυρίζοντας, εντάξει? Άρα θα δούμε εκεί πώς ξεκίνησε το θέμα σας και ήρθε εδώ το θέμα σας. Και εδώ τώρα ήρθαμε... Θα δούμε από εκεί πώς ξεκίνησε το θέμα σας και τι φέρατε σε αυτή τη ζωή. Δεν θα πάμε από εδώ να σου πω για να πάμε εκεί. Θα στο κάνω πιο μάγκικο σε εισαγωγικά. Θα στο κάνω πιο δύσκολο, ας το πούμε με βαθμό δυσκολίας για μένα που τελικά δεν είναι. Γιατί δεν έχω στοιχεία τώρα. Δεν έχω κανένα στοιχείο. Άρα θα το ξεκινήσω από εκεί που γεννήθηκε. Και 5, 4, μπαίνουμε στη δίνη, 3, 2, 1.
Είμαστε στη Δίνη, σιγά σιγά μας αδειάζει σε μια χρονική γραμμή και σε μια ζωή σας και φεύγει ο Μίχλη από μπροστά μου για να δω που είμαστε. Γυρίζω όλο τον κόσμο, με πάει παντού, στην έρημο, στο ένα, στο άλλο. Δεν σταματήσετε κάπου. Ελλάδα, Αίγυπτος. Με πετάει, σαν να πετάμε. Κύπρος, Τουρκία, Έφεσος, Αρχαία Ελλάδα. Πάλι και εκεί, πάλι στην Αρχαία Ελλάδα. Κάτσε. Ρωμαϊκή Ελλάδα, Ρωμαϊκή εποχή. Ρωμαϊκή, Βυζαντινή, Ελληνιστική, πάει μπρος πίσω, Ελληνιστική εποχή, Κλασική Ελλάδα, Κλασική εποχή. Με πάει στους αιώνες μπρος πίσω, κατάλαβες τι με κάνει τώρα. Έχει πλάκα. Έτσι, με πηγαίνει για να με σταματήσει κάπου. Βλέπω τα πάντα εγώ, βλέπω τώρα... Εγώ το κάνω, τόση ώρα που μιλάμε, εγώ το ταξιδεύω, βλέπω. Μπορώ να σου λέω άλλα, εγώ πηγαίνω όμως σαν να είναι ανεμόπτερο, κατάλαβες, δεν ακούγεται η μηχανή, αλλά πηγαίνει. Πηγαίνει. Όχι, Ιταλία μου λέει, μην πας από εκεί. Ελλάδα. Πάλι Αττική, βρε. Ναι, λέει Αττική. Αττική, Ήπειρος, Κεντρική Ελλάδα, στα μέρη μου, μπράβο. Κάτσε, Κεντρική Ελλάδα, Βόρεια. Πρώτη φορά βλέπω να με κάνει έτσι τέτοιο παιχνίδι. Εγώ πέφτω κάπου και τελείωσε, εκεί είναι. Ταξιδεύατε. Λοιπόν, ήσασταν Ελλάδα, Αθήνα, βλέπω την αρχαία Αθήνα, λοιπόν. Είναι μια Αθήνα... Τώρα πάμε στο 1800. Με πήγε από εποχή σε εποχή και με φέρνει προς τα δω, κατάλαβες τώρα τι κάνει. Με φέρνει προς την εποχή μας. 1800-1900, αρχές του 1900. Ήταν μια ωραία εποχή. 1900. Ξέρεις τώρα, έχεις δει αυτά τα ωραία νεοκλασικά κτίρια, ό,τι έχει απομείνει. Ήταν μια τέτοια ζωή, φορούσες αυτά τα ωραία τα φορέματα, τα καπέλα με τα φτερά, πάρα πολύ ωραία, με την ομπρελίτσα. Ήσουν γυναίκα. Αυτός ήταν... Θέλω να δω, ήσουν πλούσια κοπέλα, τι ήσουν? Πλούσια, εγώ σε είδα κατευθείαν με κάτι βελούδινα. Πώς θα το πω ρε παιδί μου, κάτι ωραία πανοφόρια βελούδινα, από μπροστά δεν είχε ύφασμα, πίσω είχε ουρά, γιατί είχε το ωραίο το φόρεμα, το φουσκωτό, ξέρεις, το πάρα πολύ όμορφο, με τα κρινολίνα από μέσα και... Πολύ ωραία, ήταν σαν να έμενε στην Κηφισιά, ας το πούμε. Αυτός τι ήτανε, για να δούμε. Μου λέει ότι και σε προηγούμενη ζωή υπήρχε το θέμα σας, αλλά λέει θα σας πάμε στην πιο κοντινή. Ευχαρίστως, γιατί λέει έτσι κι αλλιώς το συνεχίζατε κάπως. Το μοντελάκι αυτό λοιπόν είναι ότι αυτός ήταν από άλλη κοινωνική τάξη. Άρα εδώ ισχύει στη σημερινή σου ζωή ότι αυτός είναι όχι από άλλη κοινωνική τάξη. Πες από άλλο μετερίζει, ας το πούμε. Ότι από άλλο... Ότι είναι λίγο διαφορετικός π.χ. Ακόμα και στο πώς μεγάλωσε, στα γούστα. Να δούμε, είναι λίγο πιο σκληραγωγημένος. Είναι πιο σκληρό παιδί αυτός, γιατί ήταν εκεί αυτός οδηγούσε άμαξες σε εκείνη τη ζωή. Ήσουν... Και πες μου ότι οδηγάει κάτι τώρα και του αρέσει. Άκου τώρα, αυτός ήταν αμαξάς. Σε έπαιρνε με την άμαξα, δεν σου περιγράφω τώρα. Εντάξει, κάποια στιγμή μπήκατε και στην άμαξα μαζί. Κατάλαβες? Αλλά ήταν εξής για πόσο καιρό όμως σε αγαπούσε, δεν σου έλεγε τίποτα. Εσύ τρελαινόσουν κι εγώ στην ολόκληρη. Σε βλέπω σε παντρεμένη. Είσαι παντρεμένη και έχεις μείνει χήρα πλέον.
Δεν είχες κάνει παιδιά, δεν πρόλαβες. Και όμως ήσουν πια διαθέσιμη. Βέβαια, ξέρεις τι θα πει ο κόσμος και θα πει ο κόσμος. Και τι κάνατε. Φύγατε από εκεί για να μην σας ξέρει κανείς και πήγατε και ζήσατε μαζί. Φύγατε από την Αθήνα από εκεί. Είχες εσύ λεφτά, βρήκατε και κάνατε μια ζωή μαζί αλλού. Αλλά υπήρχε ένα θέμα πάντα στο ταξικό. Δηλαδή στο ότι ήταν διαφορετικοί τρόποι του. Το θέμα είναι ότι αυτός δεν είχε τάση να έρθει προς τα σένα, ούτε εσύ προς αυτόν. Δηλαδή δεν ήξερες κάτι άλλο να κάνεις από αυτό που ήσουν. Εντάξει, τι να κάνεις. Εννοώντας, δεν τον καταλάβαινες, ας πούμε. Έλεγες τώρα είναι ανάγκη να είναι έτσι. Δεν ήταν άξιστος όμως, απλά ήταν κανονικός άνθρωπος. Εσύ ήσουν απαιτητική τότε, γιατί εντάξει, έκανες μεγάλη θυσία γι' αυτόν. Βέβαια, κάποια στιγμή χωρίσατε και πήγες πίσω στην Κηφισιά στο σπίτι σου. Κανείς δεν ήξερε ποτέ τι έγινε. Απλά γύρισες. Είπες, πήγα και έζησα στην Καβάλα και μετά ξαναγύρισα στην Αθήνα. Τι έγινε λοιπόν, πώς χώρισες με αυτόν, για να δούμε πώς έγινε. Απλά ψυχρανθήκατε. Ένα βήμα δεν έκανες. Φίλες δεν είχες και γι' αυτό σε κλώνησε, δεν σου άρεσε καθόλου. Γι' αυτό και τελείωσε. Γύρισες πίσω γιατί είχε τις φίλες σου, τον κύκλο σου. Αλλά πάντα τον αγαπούσες και σε αγαπούσε γιατί πάντα σε εγωίτευε αυτό το άγριο στοιχείο που είχε. Και λέω κι εγώ τώρα που συναντήθηκαν ξανά τα παιδιά, τι ήρθαν να εκπληρώσουν. Θα το εκπληρώσουν ή πάλι θα μείνει έτσι, σαν απορία μεταξύ τους. Και μας λέει λοιπόν ο ανώτερος εαυτός του, που έρχεται εδώ σε εμάς και λέει, σε αυτή τη ζωή έχουν κάθε ευκαιρία να έρθουν πιο κοντά αν θέλουν. Απλά τώρα το πρώτο βήμα πρέπει να το κάνεις εσύ. Γιατί τότε το έκανε αυτός. Γιατί τότε αυτός προσπαθούσε, αλλά εσύ δεν βοηθούσες. Δεν βοηθούσες καθόλου την κατάσταση. Και λέω κι εγώ, ρωτάω τώρα. Εννοείται ότι έχουν βρεθεί, λέει, εδώ, αλλά κάτι τους έχει πάλι απομακρύνει. Αλλά λέω. Σωστό. Και μάλλον εσύ πάλι κριτικάρεις τα πάντα. Πάλι. Εσύ ψηρίζεις τις καταστάσεις και τα πράγματα. Ναι. Άρα, εσύ πρέπει να βάλεις νερό στο κρασί σου αν θες αυτόν τον άνθρωπο. Δεν μιλάμε καθόλου τώρα. Δεν πειράζει, θα ξαναμιλήσετε. Μην ανησυχείς. Νομίζω από σένα εξαρτάται, Ναι. Καλά δεν λέω. Δεν ξέρω. Έχω προσπαθήσει αρκετές φορές. Στο παίζει ακόμα, Λίγο. Ναι, γιατί ξέρει πως τον θέλεις. Οπότε και να έρθει αυτό, σου λέει εγώ άμα πάω όποτε και να πάω, αυτή θα μου ανοίξει την πόρτα. Ναι, ισχύει αυτό. Γεια σου. Άκουμε. Άρα τι κάνω σε αυτή την περίπτωση. Εδώ φαίνεται ότι τον έχεις ξενερώσει γιατί θέλεις να γίνει όπως θες εσύ. Τι είπαμε όμως ότι δεν αλλάζουμε τους ανθρώπους και τους παίρνουμε όπως είναι. Άρα αυτό είναι το μάθημά σου σε αυτή τη ζωή. Όσον αφορά λοιπόν να ενώσεις τους κόσμους, δεν είσαι βασίλισσα εδώ. Εδώ είσαι άνθρωπος. Και άρα τι σου λέει, ότι όλες τις φορές ήσουν μια βασίλισσα, μια καθώς πρέπει. Ρίξε λίγο, λέει, ρίξε το λίγο αυτό και δες τον άλλον όπως είναι. Να σου πω κάτι, σου λέει ο νότρος αυτός σου, ο δικός σου. Ούτε υποχρεωμένη είσαι να τον παντρευτείς, ούτε τίποτα. Δεν θα το δέσουμε για κόμπο, ας πούμε, ότι είναι ο άλλος, ότι θα τον φορτωθούμε για μια ζωή. Αν κάτι δεν σ' αρέσει, κάνε λίγο το στραβό μάτια, αν έχει άλλα στοιχεία που αγαπάς. Αλλά να ξέρεις ότι η αγάπη δεν έχει καμία σχέση με την κατάκριση. Δεν είναι αγάπη, είναι εγωισμός. Είναι θέλω να σε κάνω στρατιώτη μου. Αυτό δεν ισχύει. Δεν υπάρχουν στρατιώτες. Κατάλαβες ότι κανείς δεν θέλει να τον καταδυναστεύουν. Ούτε όταν θες να αλλάξεις κάποιον σημαίνει πως δεν τον αγαπάς. Εντάξει, είναι ξεκάθαρο αυτό. Αν λοιπόν απλά σ' αρέσει, είσαι έλκη ή κάτι έχετε να μαθητεύσετε μαζί, καλό είναι να τον αποδεχτείς, αλλιώς ας τον ήσυχο. Γιατί και εσύ τον κουράζεις και δεν είναι τίμιο. Να τον σέρνεις χωρίς μετά πάλι να είσαι σίγουρη και πάλι να τον διώχνεις. Κατάλαβες? Ναι.
Αν είναι, περίμενε το Βασιλόπουλο κι εσύ. Άσε με να μιλάω έτσι, μ' αρέσει. Δεν υπάρχει Βασιλόπουλο, γι' αυτό θέλω να σου πω. Και να ξέρεις ότι οι πλούσιοι, ας πούμε, ή κάποιοι, ξέρω εγώ. Τώρα δεν είπα ότι εγώ θες κάτι τέτοιο, απλά επειδή έχεις τέτοιες καταβολές. Εδώ κι εγώ έχω τέτοιες καταβολές. Έχω σκάφο, στόλο, σχολή, πανεπιστήμια, δικό. Παράδειγμα λέω. Θα μπορούσα να είμαι, δεν ξέρω κι εγώ τι κάπου αλλού. Εδώ όμως είμαι άλλο. Και εδώ, για να είμαι σωστή σε αυτό που κάνω, που βλέπεις το χάρισμά μου, το είδες ποιο είναι, πρέπει να είμαι ταπεινόφρον. Δεν γίνεται φωτεινός χωρίς να έχεις ταπεινόφρον. Δηλαδή το φως έχει ταπεινοφροσύνη. Δεν είπαμε ότι είσαι ανόητη και κορόιδο και να σε πατάνε. Απλά το φως είναι αγάπη. Άρα η αγάπη έχει ταπεινοφροσύνη. Δεν έχει έπαρση και αλαζονία. Και λέει, σε παίρνω, δεν σε παίρνω. Άρα θα πρέπει να είσαι πλέον ξεκάθαρη με τον εαυτό σου πρώτιστα και να πεις, τέρμα τα παιχνίδια, δεν είμαι παιδί τώρα, ούτε πρέπει να παίζω με τους άλλους. Καταλαβες? Εδώ λοιπόν θα σας δώσουν θεραπεία οι ανώτεροι αυτοί σας. Σας βάζουν και τους δύο εδώ στην πέμπτη διάσταση, γιατί και αυτός είναι παιδί της πέμπτης, να ξέρεις. Σας έχουν μαζί, σας δίνετε τα χέρια εσείς οι δύο και οι ανώτεροι αυτοί σας πιάνουν στους ώμους τους, στους ώμους σας. Δίνετε τα δύο χέρια, μιλάτε, αγκαλιάζεστε, τον αγκαλιάζεις και τι θες να του πεις? Συγγνώμη, σε αποδέχομαι. Να γυρίσει πίσω. Και λέει, κάνε κάτι εσύ τώρα γι' αυτό. Αυτός άρα με λίγα λόγια, είσαι αγκαλιά αυτή τη στιγμή, να ξέρεις τώρα αυτός την παίρνει αυτή τη θεραπεία τώρα που μιλάμε. Μπορεί να σου πάρει και τηλέφωνο αύριο. Μην το θεωρήσεις απίθανο, απλά μην περιμένεις κιόλας. Αυτός τώρα όσο μιλάμε είστε αγκαλιά, του λες ότι σε αποδέχομαι, πες του το. Ναι. Σε αποδέχομαι όπως είσαι. Ναι. Σου λέμε λοιπόν αγαπητέ, είπα εγώ από μέσα μου το όνομά του, ότι σε αποδέχεται και είναι ίσως ευκαιρία να κάνετε μια νέα αρχή. Όχι, λέει, δεν έχω εντελώς, απλά έχω απογοητευτεί και έχω λυπηθεί γιατί νιώθω τη διάκριση και δεν θέλω να με πιέζει κανείς. Τόσο απλά. Εννοείται και τη συμπαθώ, λέει, πολύ και την αγαπώ. Αλλά θέλω να είμαι ελεύθερος γιατί έχω περάσει δύσκολα. Κατάλαβες? Ναι. Ισχύει ότι έχει περάσει δύσκολα? Ναι. Μην του το κάνεις και εσύ πιο δύσκολο. Άρα κάποιος που έχει περάσει δύσκολα και δεν τον καταλαβαίνει κάποιος που δεν έχει περάσει δύσκολα. Απλά σου λέει μη με ενοχλείς, μη με πειράζεις και μη με πατρονάρεις. Δεν θες όπως είμαι, καλώς, δεν με θες. Οπότε αυτό είναι το δικό σας μάθημα. Κατάλαβες? Κατάλαβα. Εσύ δηλαδή σε κάθε ζωή σας πάντα του κάνεις τη ζωή πατίνι. Ναι, αυτό είναι. Τώρα ήρθε ώρα να κάνεις το σωστό, γιατί είναι πολύ καλός. Είναι καλός, δεν είναι κακός. Το ξέρω. Απλά σε ξεγελάει επειδή είναι καλό παιδί, νομίζεις ότι θα γίνει και του χεριού σου. Αυτό δεν γίνεται. Το χεριού σου δεν σημαίνει ότι εγώ σε κατηγορώ αυτή τη στιγμή. Σημαίνει πως είναι ασυνείδητες οι συμπεριφορές αυτές. Ωστόσο, είναι ένα σημείο του χαρακτήρα σου που θα πρέπει να το δουλέψεις. Ναι. Αυτό θέλει λίγο δουλίτσα. Επειδή έχεις ισχυρό χαρακτήρα, δεν σημαίνει κάποιος που είναι πιο απαλός ότι θα τον ποτίσουμε κιόλας. Γιατί χωρίς να το καταλαβαίνεις τον ποδοπατάς. Και ότι κάποιοι θέλουν απλά να είναι cool και ήρεμοι. Δεν θέλουν να τους ζαλίζουμε. Εντάξει? Θέλουν απλά να περνάνε όμορφα. Και έχετε όλα τα φόντα για να περάσετε καλά. Γιατί δεν εκπληρωθήκατε σε προηγούμενες ζωές και πρέπει να εκπληρωθείτε τώρα, να ολοκληρώσετε. Και αν χωρίσετε πάλι, να χωρίσετε με αγάπη. Να το λύσετε εντελώς αυτό το κάρμα. Σε αυτή τη ζωή πρέπει να το θεραπεύσεις εντελώς. Μην το αφήσεις μισό και με πικρία. Άμα πεις τέλος, οκ, το κάναμε ό,τι ήταν να κάνουμε.
Δώσ' του, πώς θα το πω, την ευχή σου. Ελευθέρωσέ το. Στο τέλος, αν δεν τα βρείτε ή όποτε και αν χωρίσετε, με όποιο τρόπο, απλά στο τέλος, ελευθέρωσέ τον. Κατάλαβες? Μπορεί να είναι, να γεράσετε μαζί, ξέρω εγώ. Και να πεις, κατάλαβες, έφυγε πρώτος από τη ζωή και σε ελευθερώνω, σε αγαπώ, έτσι όμορφα, ό,τι και να γίνει. Απλά καλείστε να το θεραπεύσετε σε αυτή τη ζωή. Κατάλαβα. Μπράβο. Άρα πήρατε τώρα τις θεραπείες σας και έχετε ήδη ανοίξει ένα δρόμο. Θα μου πεις κάποια στιγμή, Τώρα θα περάσουμε στην 4η διάσταση, με μια εισπνοή, εκπνοή. Κατεβαίνουμε στην ακτίνα του Θεού, κάτω έχουμε γυρίσει από την αναδρομή. Ναι, εννοείται έχουμε γυρίσει από την αναδρομή. Ξανακάνω ένα 5-4-3-2-1 για να έρθω πολύ πιο στο κέντρο μου, μαζί σου. Κατεβαίνουμε, η 4η διάσταση είναι, προσγειωνόμαστε στα λιβάδια της Σκωτίας, στα Highlands. Έτσι μοιάζει. Ναι, είναι ονειρικός κόσμος και οι κόσμοι μεταθανάτιοι. Τι είναι λοιπόν ο παράδεισος του Θεού ο μεγάλος, ο ένας και ο μεγάλος, και τι είναι ο μικρός ο παράδεισος. Εδώ στην 4η διάσταση είναι η παράδειση που περιγράφει η Εκκλησία. Ο παράδεισος, αλλά είναι διαμετακομιστικό κέντρο ψυχών, δεν είναι μόνιμο εδώ. Τι γίνεται όμως? Το διαμετακομιστικό κέντρο σημαίνει ότι όταν μια ψυχή δεν έχει προαχθεί, δεν έχει εκπληρώσει να σβήσει το κάρμα τελείως, ξαναγυρίζει την εσάρκωση. Από εκεί ξαναγεννιούνται κάτω. Είναι πλυντήριο. Τρίτο-τέταρτη πλυντήριο ψυχών. Η 5η είναι η ελευθέρωση της ψυχής. Αυτό που είπε ο Χριστός, η Ανάληψη, η Νέα Ιερουσαλήμ, εκεί που μας περιμένει. Λοιπόν, αυτή είναι ότι μετά θάνατον πας κατευθείαν στην 5η. Ούτε τελώνια, ούτε δαιμόνια, ούτε τελωνία, ούτε διόδια. Είμαστε σε μια κατάσταση υπέροχη, σε ένα υπέρλαμπρο λιβάδι με λουλούδια, αρώματα και βλέπουμε από μακριά ανθρώπους να έρχονται να μας πλησιάζουν. Εδώ λοιπόν έρχονται κάποιοι συγγενείς μας, κάποιοι άνθρωποι που φύγανε από τη ζωή ή μπορεί να είναι κάποιος άνθρωπος που... Αλλά επειδή δεν είναι πεμπτοδιάστατος, δεν μπορεί να έρθει επάνω και τον βλέπουμε εδώ. Και λέμε ας πούμε... γιαγιάδες, παππούδες και κοιτάγω τώρα ποιος έρχεται, ποιος πλησιάζει. Είναι μια γιαγιά, είναι η γιαγιά που είχε στην Αρχοντοπούλα. Ναι, ήταν με αυτά τα ρούχα τα πολύ ωραία. Και έρχεται η γιαγιά με γυαλάκια και έρχεται η γιαγιά, τι να σου πω, είναι μέσα στο βελούδο και μέσα στα λουλουδάκια. Πολύ ωραία, με τον κότσο της. Τι θέλεις να πεις εδώ, στην συγγενή σου? Τι θέλει να σου πει? Και λέει ότι εγώ, λέει, ήξερα τι γινόταν στην καρδιά σου τότε, αλλά η κοινωνική μας τάξη δεν μας επέτρεπε. Αυτό που καλείσαι, λέει, να κάνεις τώρα είναι να μην κάνεις τα λάθη που κάναμε κι εμείς οι γυναίκες εκείνης της εποχής, η μητέρα σου. Η μητέρα που έχεις εδώ ήταν η μητέρα που έχεις εκεί. Και αυτή ήταν η μητέρα της. Ήταν η ίδια η γιαγιά σου που έχεις και τώρα. Αυτό σκέφτηκα και τώρα μόνο. Ακριβώς. Η ίδια γιαγιά είναι. Έχει παίξει ακριβώς τον ίδιο ρόλο. Λέει, κοίταξε να δεις, όλες αγαπούσαμε άλλους και άλλους παντρευτήκαμε τότε. Εσύ, λέει, σε αυτή τη ζωή, ξέρεις τι καλείσαι να κάνεις? Να μην κάνεις αυτό. Να είσαι με αυτόν που αγαπάς, λέει. Άρα, λέει, πρέπει να σπάσεις μόνη σου, αυτό είναι το μαθημά σου, αυτά τα στεγανά. Να σπάσεις αυτές τις νοοτροπίες. Ή θα πάρεις τον απλό άνθρωπο που οδηγεί ή βγάζει το ψωμί του από την οδήγηση, για παράδειγμα, να πέφτω μέσα. Ναι. Και σε αυτό πες μου ότι οδηγεί, π.χ. όχι ταξί, μήπως οδηγεί φορτηγό. Ναι.
Θα το θυμάσαι για μια ζωή αυτό με μένα, δεν έχω λόγια κι εγώ. Δεν το πιστεύω. Μάλλον το έχω συνηθίσει λίγο, αλλά τέλος πάντων, οκ. Το καλό είναι πως δεν έχω καβαλήσει το καλάμι, γι' αυτό έχω το χάρισμα, αλλιώς θα το είχα χάσει τώρα. Λοιπόν, άκου τώρα. Θα περάσεις πολύ ωραία με το παλικάρι όμως, αν αφαιθείς πλήρως. Τι σου λέει η γιαγιά σου? Σου λέει, σπάσε τα ίδια και τα ίδια χαζά που κάναμε όλοι και δεν ήμασταν ευτυχισμένες. Το ξέρεις ότι και η μαμά σου, λέει, θα μπορούσε τώρα, η αυτή η μαμά που έχεις, και σε εκείνη τη ζωή, λέει, τότε, και τώρα, που το ξέρεις εσύ, λέει, ότι παντρεύτηκε το μεγάλο της έρωτα. Εσύ γιατί να μην το κάνεις, λέει. Κατάλαβες? Μην το ελέγχεις και μην το ψάχνεις με τους γονείς σου. Ας τους, δεν σε αφορά. Εσύ τους διάλεξες τους γονείς σου, άρα αυτοί οι δύο θα παντρευόντουσαν ούτως ή άλλως. Το αν είχαν μάθημα, λέει εγώ η φίλη, η Ανδρόματα Γκαλάκτικα, η δικιά μου δάσκαλος, η εσωτερική μου δάσκαλος σου λέει, αν οι γονείς σου είχαν μάθημα μεταξύ τους, να μην αγαπιούνται τόσο πραγματικά, να μην ήταν ερωτευμένοι και να παντρευτήκανε κατά ανάγκη, ας το πούμε, ήταν δικό τους μάθημα. Δεν σε αφορά. Εσύ τους διάλεξες. Άρα θα γινόταν αυτός ο δεσμός για να γεννηθείς. Εσένα σε νοιάζει λοιπόν, όπως λέει η γιαγιά σου η Σοφή, να σπάσεις αυτή την κακιά παράδοση. Ότι εγώ πρέπει να είμαι με έναν πλούσιο. Όχι, γιατί θα είσαι δυστυχισμένη, λέει. Αυτός είναι, λέει. Αν είναι αυτός, για 5 χρόνια, λέει. Για 3, για 1. Θα περάσει ζάχαρη όμως, σου λέει η γιαγιά. Είναι η ώρα σου. Να αλλάξεις η ώρα, να αλλάξεις όλο αυτό που έκανες σε κάθε σου ζωή. Δεν περνούσες καθόλου καλά. Τζάμπα και άδικα. Αλλιώς, λέει, μην τον παίρνεις καθόλου. Κατάλαβες, σου λέει η γιαγιά. Πώς? Η γιαγιά αυτό σου λέει να κάνεις. Λέει, εγώ δεν έρχομαι εδώ για να σου πω ότι κάναμε μια αμαρτία και σου ζητάμε συγγνώμη, όπως γίνεται συνήθως στις αναδρομές, γιατί η γιαγιά εδώ είναι φωτισμένη. Έρχεται με πλήρη φώτιση τώρα στην αναδρομή, η ψυχή της μας μιλάει. Λοιπόν, και λέει, αυτό καλείσαι να κάνεις, να ακούσεις την καρδιά σου. Και μάλιστα να διεκδικήσεις με αγάπη, με χαρά, να πεις έλα εδώ, να τον πιάσεις από το χέρι και να πεις σε διάλεξα, με διαλέγεις. Σε επέλεξα, πώς θα το πω, πραγματικά σε θέλω. Εντάξει. Ξέρεις τι, άμα κάνεις χαρούμενο ένα τέτοιο άντρα, μπορεί να σου κάνει πολύ όμορφα πράγματα. Να ξέρεις, αυτά τα παλικάρια έχουν μπέσα, είναι αλλιώς, είναι πραγματικοί άντρες. Εντάξει, οι εφέ και οι φιγούρες δεν έχουν κανένα συναίσθημα, για καμία. Θέλουν απλά να τους θαυμάζουν. Και μάλιστα μπορεί να έχει ό,τι θέλει αυτός μέσα από τη δουλειά του. Και πάλι να είναι... να έχει και τα ωραία του. Δεν του λείπει κάτι, έτσι όπως φαίνεται. Εντάξει. Ναι. Οπότε λύθηκε και αυτό το κομμάτι. Ευχαριστούμε τη γιαγιά, είναι εκπληκτική. Η γιαγιά αυτή ζει σε αυτή τη ζωή τώρα, νομίζω ζει, Όχι. Όχι, Όχι. Πολύ ενδιαφέρον όμως. Κάτσε λίγο, θέλω να την καλέσω να έρθει με τη μορφή που είχε τώρα. Όπως ήσουν σε αυτή τη ζωή. Πω, αλλάζουν τα ρούχα τώρα, ξέρεις, γίνεται άλλη. Δεν μπορώ να τη δω καλά, αλλά είχε γκρι μαλλιά. Ναι. Στο τελευταίο. Ναι, στο τέλος. Γιατί στο τέλος δεν τα έβαφε. Τίποτα, λέει, εγώ εκπλήρωσα και εδώ το σκοπό μου. Έχω και εγώ τα μαθήματά μου. Αλλά λέει, εσύ είσαι το καμάρι μας. Λέει, είσαι ένα παιδί από έναν άλλο κόσμο. Πάντα μας διάλεγες και μας έκανες καλό. Μας έκανες καλό στην οικογένεια. Την αναβάθμισες και στην προηγούμενη ζωή το 1900 κάτι. Και τώρα, γιατί λέει, αυτές τις 2 φορές που μας διάλεξες, λέει, μας έκανες καλό. Αναβαθμίστηκε η οικογένεια. Και έχει καθαριστεί πολύ η κυταρική μνήμη, η γενεαλογία, τα δέντρα, τα γενεαλογικά δέντρα. Δεν είχαν ιδιαίτερες όμως αμαρτίες, να ξέρεις.
Έχω ακούσει και έχω δει αμαρτίες με μαύρη μαγεία, με ό,τι θέλεις. Να πεθαίνουν όλες οι γυναίκες από γενιά σε γενιά και να βρίσκω εγώ έβρισκα τα μάγια που μπήκανε. Τα πρώτα. Εκεί που έγινε, ναι, και μου λένε «Α, σε πέθανε η θεία μου, ναι, δίκιο έχεις». Λέω «Θα πεθαίνατε κι εσείς», λέω «με τη μαμά σου, σειρά σας ήταν, αλλά το κόψαμε εδώ». Κατάλαβες, δηλαδή δεν έχετε τέτοια πράγματα. Είσαστε πολύ καλά. Δόξα τω Θεώ δηλαδή, πραγματικά. Άρα, εσύ το μόνο που έχεις να κάνεις είναι να ζήσεις όμορφα και να εκπληρωθείς. Μέσα από το να αφαιθείς. Να αφαιθείς ελεύθερη. Στην καρδιά σου. Γι' αυτό σου λέει ο Λέων, το σύμβολο του Ηρακλή είναι η καρδιά του. Πήγαινε όπου του έλεγε η καρδιά του, το αληθινό του ένστικτο, το αληθινό του πεπρωμένο. Γι' αυτό είπε ο δρόμος της αρετής και ο δρόμος της κακίας και διάλεξε το δρόμο της αρετής ο Ηρακλής το δύσκολο, γιατί μετά είχε πολλά δώρα. Διάλεξε την αλήθεια του. Διάλεξε και εσύ την αλήθεια σου, γιατί πάλι θα μετανιώνεις, θα είναι μισή η ζωή σου και θα πεις «Θεέ μου». Να σου πω γιατί. Γιατί έχεις όλη τη ζωή μπροστά σου και τελικά δεν είσαι και υποχρεωμένη με έναν άντρα που θα γνωρίσεις, θα τον παντρευτείς κι αυτόν. Με το που τον είδες, δεν είμαστε σε εκείνη την εποχή την παλιά. Θα κάνετε τον κύκλο σας. Αλλά κάντε για να σου φύγει. Γιατί είναι από ζωή σε ζωή και είναι ωραίο να το ξεμπερδεύεις αυτό το κομμάτι, να λυθεί με αγάπη. Αγαπηθείτε και όπου βγει. Ζεις τον όμως αυτό τον έρωτα, εντάξει. Να έχεις και να θυμάσαι και κάτι. Τώρα, εντάξει, αν χωρίσουμε, όλοι χωρίζουμε με έναν τρόπο. Όλοι οι έρωτες, αν τελειώσουν ή αν κλείσει ένας κύκλος, μπορεί να πονέσει. Αυτή είναι η ζωή. Τότε θα πεις ότι τουλάχιστον έζησα. Εγώ έζησα. Ας πούμε η μαμά σου, δεν ξέρω αν θυμάται κάτι. Η γιαγιά σου, ούτε. Εσύ πρέπει να ζήσεις τώρα. Και τι είπαμε ότι είναι δύσκολη εποχή, τα παιδιά είναι ρομπότ. Αυτός δεν είναι ρομπότ. Αυτός είναι κανονικός. Να χαίρεσαι που τον ευρήκες. Δηλαδή βλέπεις ένα νεκρωμένο πράγμα χωρίς ψυχή άψυχο. Όταν δεν υπήρχαν οι οθόνες, εμείς στα κλαμπ που πηγαίναμε πάνω κάτω, το σαρίζαμε το μαγαζί. Δηλαδή τόση ψυχή υπήρχε και ψυχή το μαγαζί. Τώρα η ψυχή πάει στην οθόνη, τη ρουφάει η μεγάλη αράχνη που λέω εγώ, του Matrix. Αυτό που λες το... Μπράβο, το διάβασες. Αυτή η ενέργεια την απορροφάνε και μας κλέβουνε την ψυχή. Λοιπόν, κάποτε που δεν υπήρχε οθόνη, η ψυχή ήταν έξω στη ζωή, στο φλερτ, στο χαμόγελο, τι κάνεις, πάμε να... Ξέρεις, τα αγόρια, τα κορίτσια ήταν κανονικοί άνθρωποι. Αυτός είναι κανονικός ακόμα. Να χαίρεσαι που τον βρήκες. Έχει αισθήματα. Ναι, έχει αισθήματα, έχει λόγο. Είναι ακόμα στην παλιά σκοπής. Έχει μείνει εκεί. Να χαίρεσαι. Άστον. Αυτά τα παιδιά βγάζουν λεφτά, δεν θα πεινάσουν ποτέ. Καταλαβες. Γιατί οι διθενιές είναι από πίσω. Χορηγός, γιαγιά, σύνταξη, ξέρεις. Εννοώντας για τις ηλικίες σας, έτσι, που δεν έχετε... Δεν είναι άνθρωποι που έχουν ολοκληρώσει ένα κύκλο και έχουν δημιουργηθεί. Θα πεις, αυτός δημιουργήθηκε, αυτός σιγά τεμπέλης. Όχι, είστε στην αρχή σας όλοι. Αυτό δουλεύει ήδη. Οπότε, πάει και αυτό το κομμάτι. Κοιτάζω λοιπόν, δεν χρειάζεται κάτι άλλο. Εδώ θες να ρωτήσεις κάτι άλλο και στην τέταρτη γίνεται, εδώ που είμαστε. Κάποιο άλλο ζήτημα. Ή καλύφθηκε. Νιώθω, θα ρωτήσω εγώ και την αδερφή σου. Θέλω να τη φέρουμε εδώ την αδερφή σου. Η αδερφή σου δεν είναι από την πέμπτη διάσταση. Γι' αυτό και δεν σε αναγνωρίζει εύκολα, γιατί είσαι λίγο ξένο στοιχείο για αυτήν. Και τη ρωτάω τώρα, τι θέλεις να μας πει, τι θες να πεις στην αδερφή σου. Μιλάμε με την ψυχή της. Λέει, δεν έχω κάτι μαζί της, πραγματικά. Απλά είμαστε λίγο διαφορετικές και πραγματικά θέλαμε διαφορετικά πράγματα. Πώς να το πω, δηλαδή εγώ, λέει, ήμουνα του βολέματος πολύ περισσότερο από τον καθένα. Ήθελα απλά 5 πράγματα. Όταν τα πέτυχα δεν με νοιάζει τίποτα άλλο. Κοιτούσα μόνο τον εαυτό μου, την οικογένειά μου, κάπως έτσι είμαι, λέει, σε χαρακτήρας. Δυστυχώς ή ευτυχώς είναι λίγο ψυχρό, λέει, αυτό το μοντέλο. Αν εγώ έκανα παιδιά, ξέρεις τώρα εγώ τι κάνω, γιατί σταματάω, γιατί βλέπω όταν έχει παιδιά και όταν δεν έχει. Κατάλαβες τι βλέπω, ότι αν έχει παιδιά, δεν θα τα αγαπάει τα παιδιά της ακριβώς, θα τα θεωρεί σαν τρόπαια.
Είναι έτσι αυτή η γυναίκα. Είναι λίγο ψυχρή. Είναι τυπολάτρης. Να τα κάνουμε έτσι, να τα είναι σωστά. Τι θα πει ο κόσμος και κάτι τέτοια. Καλά λέω. Μπορεί. Δεν είμαι και πολύ σίγουρη γιατί δεν έχω και τόσο πολύ καλή σχέση μαζί της. Φαντάζομαι. Τίποτα. Είναι αυτό που λέμε να βρω τον άντρα, να παντρευτώ. Αχ, ωραία, πάει αυτό. Μετά δεν έχω τίποτα άλλο. Αυτό είναι. Δηλαδή αυτή έχει 5 όνειρα. Άμα τα εκπληρώσει δεν την νοιάζει τίποτα άλλο. Απ' έξω οι άλλοι. Έτσι και τα παιδιά. Θα κάνουμε παιδιά. Τα παιδιά της δεν είναι ένας άνθρωπος που θα έχει άμεση αγαπημένη επαφή μαζί τους. Είναι ψυχρή. Κατάλαβες τι εννοώ. Είναι λίγο τώρα θα κοιμηθείτε, τώρα θα κάνετε, τώρα θα αυτός. Δηλαδή κάπως έτσι. Που σημαίνει ότι όντως εγώ δεν είμαι μόνο λέει, με την αδερφή μου έτσι. Είμαι και με τις φίλες μου και με όλους. Δηλαδή όποιος με αντέξει. Είναι η απάντηση. Κατάλαβες τι λέει, ότι αργά ή γρήγορα καταλαβαίνουν ότι είναι λίγο απόμακρη και αλλού έχει θέμα, δεν έχει μόνο με σένα. Φαίνεται ψεύτικη με λίγα λόγια. Είναι ψεύτικη. Εντάξει, κατάλαβες τώρα. Ναι. Δεν σε νοιάζει όμως που αυτή είναι έτσι αποστηρωμένη, άχρωμη, άοσμη και ασπρόμαυρη. Άστο. Πραγματικά δεν έχετε σχέση σαν αδελφές. Δηλαδή δεν είστε αδελφές ψυχές, πώς το λένε. Καθόλου. Δηλαδή μη σε νοιάζει καθόλου. Έχει το δρόμο της. Δεν υπάρχει θέμα. Μπορεί να νιώσεις πάρα πολύ κοντά σου με ανθρώπους καινούριους που θα δεις και να πεις Θεέ μου, αυτή είναι η αδερφή μου. Τρελαίνομαι δηλαδή. Ή αυτός είναι η αδελφή ψυχή μου. Και δεν έχεις μόνο μια αδελφή ψυχή, να θυμάσαι. Και άλλους θα γνωρίσεις στην πορεία ανθρώπους. Και θα αποφασίσεις μετά. Μπράβο. Και για φίλους και για συντροφικό κομμάτι. Εντάξει, είδομεν. Οπότε, κατάλαβες τώρα, σου λέει ότι να με συγχωρείς, σου λέει η ψυχή της, δεν τρέχει κάτι πραγματικά, δεν έχω κάτι μαζί σου, ούτε με τον εαυτό μου λέει δεν έχω σχέση. Δεν ξέρω, δεν έχω επαφή με τα συναισθήματά μου, λέει, έχω άλλα θέματα. Είμαι, λέει, αποστηρωμένη. Εντάξει, σε ευχαριστούμε, ευχόμαστε το καλύτερο και για σένα. Λέει τίποτα, την αγάπη μου ούτως ή άλλως σαν ψυχή φυσικά και έχω αγάπη, λέει. Και σε ευχαριστώ, λέει, που με διάλεξες για αδερφή σου. Λυπάμαι, λέει, που έπρεπε να είμαι έτσι, αλλά έτσι, λέει, σε εξώθησα, γιατί έτσι το διαλέξαμε, για να φωτιστείς. Να ξέρεις ότι η απομόνωση οδηγεί στη φώτιση. Σε απομονώσαμε για να γίνεις αυτή που είσαι. Για να θυμηθείς ποια είσαι. Δεν είχαμε εμείς να κάνουμε μετά περαιτέρω κάτι με το δρόμο σου και την ζωή σου. Εσύ, λέει, θα βρεις τους δικούς σου συμπροταγωνιστές. Και μην νομίζεις, λέει, στα μεγάλα μας χρόνια μπορεί και εγώ, λέει, να αλλάξω. Θα δούμε. Ναι, γιατί της λέω εγώ, αν εσύ προδοθείς π.χ. από ένα σύζυγο, να δεις τι ωραία που θα είναι μετά που θα γυρίζεις πίσω και δεν θα βρίσκεις κανέναν. Μα αν αδερφή, κατάλαβες, έχει τίμημα αυτό που κάνει αυτή. Απλά δεν το ξέρει. Η ψυχή το ξέρει, η ίδια δεν το ξέρει. Το έχει ρισκάρει πάρα πολύ να εμπιστευτεί, να κόψει γέφυρες, να μείνει μόνο εκεί και να τα δώσει όλα σε ένα μέρος. Και άμα σε προδώσει αυτό το ένα, τι θα απογίνεις μετά. Θα λες, δεν επένδυσα στην αγάπη, στην ανιδιοτελή αγάπη, στην αδερφή μου, δεν με νοιάξε τι κάνει. Έτσι πάει. Και φαίνεται ότι μπορεί να έχει τέτοια μαθήματα αυτή στο μέλλον της, να ξέρεις. Μετά δεν θα ξέρει πού να απευθυνθεί όμως. Στο μέλλον της μπορεί να έχει τέτοια μαθήματα. Πες ότι την προδίδει ο σύντροφός της. Εκεί θα γκρεμιστεί τελείως ο κόσμος. Παράδειγμα λέω εγώ τώρα. Αν την προδώσει αυτή μετά δεν έχει ανθρώπους γύρω της για να τη στηριχτεί, να τη στηρίξουν. Τους πέταξε όλους. Αυτό θα είναι και το μάθημά της όμως, ότι μπορεί να την απατήσει και να γκρεμιστεί τελείως η ζωή της. Αλλά έτσι είναι. Όταν γυρίζει την πλάτη σου αγαπημένου σου, μετά δεν έχεις τίποτα. Λοιπόν, αυτό είναι. Να μην σε απασχολεί λοιπόν. Δεν έχει να κάνει με σένα, έχει να κάνει με τον άνθρωπο. Είναι με όλους έτσι. Οπότε πάει και αυτό το ολοκληρώσαμε. Και εδώ ολοκληρώνεται η συνεδρία μας και θα κατέβουμε στο κρυστάλλινο σπήλαιο της δημιουργίας για να παραδώσουμε όλοι
τη θεραπευτική αυτή διαδρομή στο χωροχρόνο, γιατί κάναμε θεραπεία στο χωροχρόνο, να ξέρεις ότι ο λόγος που δεν βάλαμε θεραπεία στο παρελθόν σου με αυτόν τον άνθρωπο είναι γιατί θα θεραπευτεί τώρα. Καμιά φορά τι κάνουμε, πάμε στο παρελθόν και αλλάζουμε τα γεγονότα, τα αλλάζουμε τη σκηνοθεσία και στέλνουμε θεραπεία ή το αλλάζουμε ή το καίμε τελείως, σαν να μην έγινε ποτέ. Ή το αλλάζουμε. Δεν χρειάστηκε, γιατί εδώ μπορείτε να το φτιάξετε εσείς στο τώρα, στο σήμερα, να το διορθώσετε. Εμείς τι κάναμε, από τη στιγμή που ρίξαμε φως εκεί, έχει ξεκινήσει η θεραπεία σας. Κατάλαβες? Έχει ήδη ξεκινήσει. Αυτός έχει πάρει τα σήματα τώρα, χτυπάνε τα καμπανάκια μέσα στο κεφάλι του με το όνομά σου. Οπότε, με μια εισπνοή, εκπνοή, κατεβαίνουμε από την τέταρτη διάσταση σφαίρα, πάνω από το κεφάλι μας τώρα διασχίζουμε τα ενεργειακά κέντρα, εισπνοή, εκπνοή με την ακτίνα του Θεού, κατεβαίνει, φεύγουμε μέσα από τα τσάκρα, όμορφα, κατεβαίνει το φως μας, καθαρίζει, μας φωτίζει κι άλλο. Και τώρα με ηλικιώδη ταχύτητα κατεβαίνουμε στο κέντρο της γης. 3, 2, 1, τρέχουμε την ακτίνα μέσα. Κατεβαίνουμε στο κρυστάλλινο σπήλαιο της δημιουργίας που βρίσκεται σε αιθερική κατάσταση.